Ναι, ο Ruler με κόρκι είναι τρομερός, αλλά και ο Τσόβι με κόρκι της μία φορά που του δόθηκε ήταν τρομερός. Ωραίο flex. Magic damage έχεις και από την Nico και από τον Rumble, οπότε δεν τρελαίνεσαι να πάρεις κι άλλο AP απαραίτητα. Μπορείς να πάρεις AD mid μαζί με Wukong, γιατί ο Wukong τι κάνει, σρεντάρει armor και βοηθάει και τους physical damage mid laners να βγάλουν DPS. Οπότε εδώ μπορείς να πας κόρκι ή μπορείς να πας στο επόμενο rotation κάποια Caitlyn για να πρεσάρεις την Yunara. Μπορείς να πας, δεν θα έλεγα Lucian εδώ. Η Kai'Sa είναι ban. Οκ. Ωραία, Blanks είναι τόσο δυνατός. Από ό,τι φαίνεται είναι παντοδύναμος, γιατί και ισχύει πως τον παίζουν όλοι. Και έχω βαρεθεί να βλέπω κόρκι να κάνει πι. Big Man Zeus θα πάει με την Gwen. Έχουμε πει ότι ο Zeus θα εκμεταλλευτεί αυτό το matchup. Όταν υπάρχει Rumble θα πάρει Gwen, όταν υπάρχει Gwen θα πάρει Rumble. Ενώ στο τέλος είναι η Orianna, την οποία σχολιάσαμε πιο πριν. Θα είναι ο Corki στο bot lane. Βγάζει νόημα και βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή οι Genji έχουν 5 AOE. Okay, 5 picks με super AOE damage. Δηλαδή Wukong, Orianna, Rumble combo με Nico, Knock-up και Corki απλά να κάνει QE και να δίνει με την πιστόλα του. Nice, I won. No. You did win, yeah. Λοιπόν, πήγαμε. I want to talk about the rune setups that we got. I'm sorry, Veldas. I should have just started talking. Φύγαμε, boys. Ξεκινάει το game. Ένα game για όλους εμάς. Όπου δύο από τις καλύτερες ομάδες στον κόσμο, δύο από τις πιο δυνατές ομάδες στον κόσμο, συγκρούονται και αντικρούονται μέσα στο Rift. Και για αρχή βλέπουμε τον King και τον Zeus να συγκρούονται και να αντικρούονται στο top lane. Ο Zeus περνάει πάρα πολύ damage. Oh my god. Oh my god, του πήρε το flash. Παιδιά, τον κατέστρεψε, το είδατε. Μήπως να νερφάρουμε την Gwen. Ποιος ψηφίζει να νερφάρουμε την Gwen? Ρε μαλάκα Σταύρε, δηλαδή πόσο IQ χρειάζεται για να μην το γράψεις αυτό? Πες μου λίγο. Most first-star room in the meta at the moment. Phase rush is just always good. Movement speed is OP. It's OP. As we saw yesterday. You need movement speed. Yes. Δηλαδή τι άλλο να κάνω? Three of our guys here on the rift. The Rel into Nico definitely was a choice. I'm not saying it's a bad choice, but for the lane it's. Είμαστε μέσα στο game, ρε. Είμαι Ευαγγελάτος. Rel's got a decent amount of tankiness, isn't going to be bullied too much, but certainly doesn't have a lot of pressure. Παιδιά, συνεχίζουμε. Εμείς βλέπουμε. Οκ, όσοι θέλετε να δείτε το game, for real, κάντε full screen. Κάντε full screen, θα ήταν κάνω εγώ. Ιωάννη, δεν πέφτουμε, ρε φίλε. Όλη τη χρονιά δεν έχουμε πέσει, δεν θα ξαναπέσουμε ούτε τώρα. Θα ξαναπέσουμε τον Ιανουάριο ήλο. Θα το πει Τσόβι, τι σκηνάκι είναι αυτό, γιατί η Orianna φοράει καπέλο. Είναι έτοιμη για παραλία. Λοιπόν, το bot θα έπρεπε το Corki Nico να το πρεσάρουν. Οκ, full. Ο μόνος που έχει μεγάλο θέμα είναι ο Rumble στο top, αλλά παίζει phase rush. Και με το level 3 το προκάρει εύκολα, έχει movement speed extra. Ghost or Flash, you know, we've mostly seen just the exhaust. Could be somewhat susceptible, but like. Ωραίο wordάκι από τον Zeus. Παιδιά, είπαμε, ο Zeus έχει κάνει τρελό step up τελευταία. Έχει ξανανεύει. Και είναι πολύ σημαντικό να δούμε την πορεία του, γιατί είναι ένας παίκτης όπου πρέπει να κάνει dominate τους πάντες. Στο 1v1 είναι ταυτότητά του, ρε φίλε. Η ταυτότητά του είναι κάνω dominate τους πάντες. Το Orianna δεν είναι counter τα λίγια. Δεν θα έλεγα counter, και οι δύο έχουν long range και οι δύο είναι immobile, οπότε από τη μία η Orianna μπορεί να κάνει poke, από την άλλη τα λίγια μπορεί να πετύχει εύκολα το combo. Είναι απλά ένα καλό matchup όπου και οι δύο έχουν kill pressure. Η Orianna το έχει πιο μετά από το 6. Η Ταλίγια το έχει από νωρίς, γιατί απλά μπορεί να απειλήσει την ώρα και να την κάνει ένα combo και να τη σκοτώσει στο jungler.
Wait, ο Wukong έχει χάσει όλα τα παιχνίδια που έχει παιχτεί στο καινούριο patch. Δεν τον έρφαραν καν, right? Dominant. Ποιος Dominant? Πριν από πόσα χρόνια παίζονταν τα Λίγια Jungle? Πριν από πολλά, γιατί θυμάμαι όταν έπαιζα εγώ competitive, έκανα practice στα Λίγια. Οπότε ήταν πριν πολλά χρόνια τα Λίγια Jungle. Παίζεται ακόμα, οκ. Μπορείς να το βγάλεις. Αλλά καλός ή κακός, ρε φίλε, γιατί να πάω τα Λίγια ενώ μπορώ να πάω Zyra, Brand, που έχουν καλύτερο clear, είναι πιο γρήγοροι. Δεν είπες ότι ο Zeus είναι ο dominant. Είπα ότι ο Zeus είναι dominant, όχι ο dominant. Που είσαι ρε το Μιζάο Χούντσο. I think that you kind of know Pantheon at this point is a known quantity. You've played a lot of stage gates against him because let's not forget Pantheon used to be perma-picked but not perma-banned. He's only moved to ban recently and is now kind of moving back into generally banned but sometimes left through if you think you can get a good trade. Ο Pantheon έφαγε ban, εντάξει, δεν το αφήνεις τόσο εύκολα. If you're approaching playoffs, why not have one of the best AD carries in the league? Φαντάζομαι ότι ήταν dominant τόσο καιρό. In disguise. Oh, nice damage. Είναι αυτό που λέγαμε, ρε φίλο, ότι στο bot πρέπει να κερδίζουν το Corki μαζί με τον Nico Full. City Tottenham, 1 ή 2. Προ άσος είναι. Δεν στο είπα εγώ, αλλά είναι άσος. Το predictions. Τι predictions δεν το έλεγαν όλοι. Θα βάλουμε prediction να πάει Game 5. Οκ. Λοιπόν, έχουμε swap από τη Yunara. Αναγκαστικά βλέπετε ότι η Yunara έχει μείνει υπερβολικά πίσω από τον Corki. Το teamcom της Geng είναι εξόντια. Δηλαδή, for real, αν έπαιζα competitive και ήμουν μια ομάδα όπως είμαστε τώρα, Ελλάδα για παράδειγμα, ρε φίλε, στην Ευρώπη, το combo που έχει η Genji είναι εύκολο, είναι αλάνθαστο. Γιατί δεν έχει δύσκολα κουμπιά. Ο Wukong παίρνει την μπάλα, η Nico έχει flash, ο Rumble απλά ρίχνει equalizer. Είναι πολύ απλό το πώς παίζεις. Ενώ εκείνη εδώ πέρα το failare λίγο. Γιατί έκανε flash, αστόχισε το 1 ο Zeus κατάφερε να πάρει space. Και εφόσον ο Zeus κατάφερε να φύγει από το equalizer, δεν μπορούν να έχουν kill πάνω του. Μπορεί να ανοίξει W, μπορεί να τανκάρει και μπορεί να στολάρει για να έρθει τη teammate του. Ο Canyon δεν έχει καν level 6, δεν έχει καν cyclone. Ο Τσόβ έχει χάσει ποτέ CS, κανένα. Αλλά μπορεί να χάσει το AD carry του, πανέμορφος τείχος. Τρομερός τείχος, τον έφερε πίσω από το flash. Και εδώ ξόδεψαν το flash της Rel για να πάρουν διπλό flash από Ruler και Duro, να δώσουν το kill στον Zeka, όπου επειδή θα χάσει κάποια minions πάλι θα βγει μπροστά. Ψιλο perfect play. Οκ, πραγματικά ψιλο perfect play, γιατί αν δεν δούμε τη διαφορά στα CS, ήταν κοντά στα 20, τώρα είναι 7, είναι ένα wave. Που δεν λέει πολλά. Όσο ο Γκάλιο είναι ακόμα playable στο solo queue. Τέρε. Και AP και tank τα πάντα. Εδώ ήταν και λίγο unlucky ο Ruler, αλλά καλός τείχος στο σημείο. The best part is because of the ruler being forced to flash immediately. I think even if the Valk finishes, if he gets knocked back by Zeka, he still ends up dying. And in worst case scenario, that play works out because, okay, so let's be real now. Keen and Doran being on this list, does that mean anything? No, it doesn't mean anything. But we're looking for stats, you know, we don't Πρακτικά ναι, ότι ο Keen και ο Doran κερδίζουν με Gwen, σημαίνει ότι η Gwen είναι απλά παντοδύναμη. Yeah, that's nice. Maybe that's what they were trying to show. I assume that might have been against Yunara is on win. Yunara is on turbo. Πήραν level, αλλά έχουν πιάσει τον Canyon. Ο Canyon πρέπει να κάνει flash από τον τοίχο, αν και κάθεται για να πάρει ένα ακόμα Void. Και θα τα καταφέρει. Έχουν φέρει τους Avengers. Είναι 3 άτομα κοντά και μπορούν να πάρουν 3 Void στο τέλος. Αλλά κάψαν το TP του King. Okay, ήρθε και ο King στο play από πάρα πολύ μακριά. Άρα θέλει λίγο προσοχή. Wait, ο Duro θα κάψει το ulti του. Και μετά ο King τον πιλάρει γιατί ο Viper είναι εκεί. Αλλά ο Duro δεν θα πετύχει τίποτα και θα κάψουν το ρο. Ο Corki τρέχει bot για να κάνει cover. Okay, τρέχει. So what happens there is they set up a play towards Grubs.
And then Humble Life looks to contest, but Keen is already teleported. They know they have a teleport advantage, right? So Keen is able to teleport. While that was Avengers Assemble. Σκάσανε όλοι πραγματικά για να πάρουν 3 Void. Είναι ακόμα μπροστά στο Gold. Ακόμα και ο Corki είναι μπροστά στο Gold, ενώ έχει πεθάνει. Πρακτικά δεν έχουμε διαφορές στο game. Ότι να το πούμε και αυτό, δεν έχουμε διαφορές στο game. Barbecue. Ας το έχεις τα minions βέβαια. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Air Fryer δεν αρχίσαμε καθόλου. Είχαμε πει ότι θα ανοίξουμε τέτοια ώρα και ανοίξαμε ακριβώς την ώρα μας. Ο Ιουνάρ θα πάει Kraken. Δεν θα πάει το Blade of the Ruined King. Like as they were butting heads, so maybe. I guess. It did look very funny though. Very off the mark. He got 4 of them. Better than less than 4. Very true. I was like less than 3. Yeah. I less than 3 you as well. Aww. Valdez. Θέλω να τους δω να φαϊτάρουν όμως. Θέλω να δω το μεγάλο επόμενο fight. Are Drakes fake? They have been a lot slower. Yeah. Just feel that way. Overheating here. Δείτε το Zeus. Δείτε πόσο εύκολα απλά επιλέγει να κάνει ο Lin, γιατί καταλαβαίνει πως δεν χάνει. Οκ, καταλαβαίνει πως δεν μπορεί να χάσει το trade. Είναι ο παντοδύναμος. Also, I think not using the exhaust is a good call because now you just trade ult for a back timer. But once you actually get your first item, which I'm pretty sure he's going to have here on this base, you're going to be Ούσερε aim scam, καλημέρα. actually get it. That's kind of crazy. I thought he would have had enough gold as Canyon's waiting. Zeus does have exhaust, but doesn't have his ultimate. Sneaky, I think he sneaky. knows how Keen is playing. Yeah, Keen is playing like a maniac, okay? As now He does not know. Παίζει να πεθάνει. he's going to get baited in. Ότι έκανε exhaust τον Canyon βέβαια. Το σωστό exhaust παίχτηκε. Κρατάει, φλαστρεί μέσα ο Canyon, μπορεί να κάνει knock-up, αλλά πεθαίνει γι' αυτό. Οκ, δώσανε πάρα πολλά κουμπιά, αλλά μπορούν να πάρουν το kill. Μπράβο. Yeah, 1-for-1 trade. Παιδιά, δεν είναι green screen, απλά δεν έχω τίποτα πίσω στο δωμάτιο, τα έδωσα όλα. Και έδωσα όλο το δωμάτιό μου. Κάτι που δεν θα ήθελα να κάνω σίγουρα, αλλά αναγκάστηκα. As we take another look, Zeus. The moment that he comes forward, Canyon sees his opportunity. Immediate exhaust does mean that Zeus is able to force. Αλλά ο Zeus δεν το παίξει άσχημα. Εδώ πολλές φορές θα βλέπατε την Gwen να κάνει exhaust στο Rumble, γιατί εκεί έπαιρνε το kill, αλλά ήταν πολύ γρήγορο exhaust πάνω στον Wukong. Αδερφέ μου, ηρέμησε, τον έχει σπάσει. Finally, we have a non-fake Drake, and we also have Chemtech Drake up here. We've had a lot of Chemtech souls. Ox is at home today, so... Maybe he's been doing the opposite, where when Θα... he's there... Καλά, δεν θα κάτσω να παίξω Gwen. Ρε φίλε, η Gwen θα φάει κι άλλο nerf στο επόμενο patch. Πόσο ακόμα θα την nerfάρουνε? Επίσης, ναι, μου κάρνε open το δωμάτιο. FF. He's become more in tune with the Chemtech Drake for the better. Are you calling him toxic? Yes. Yes, I am. He is toxic. It's just true, Chronicler. We can't deny it. Πω, θα δούμε κανένα Γιουνάρα super late game. Παιδιά, η Γιουνάρα κανονικά με αυτό το team δεν μπορεί να παίξει. Okay, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι το σταυρό της, ώστε να μην πέσουν πάνω της όλοι σαν τα σκυλιά, σαν τα δαιμονισμένα σκυλιά. You know, that's he's fast. He's furious. I can see it. Is Wolf infernal? Has to be, right? Yeah, Wolf is infernal. Wolf is infernal. I feel like you. I'm Hextech. Hextech? I can see. I thought I was Hextech, but I don't really see the lineup with my personality. I don't. No. Like, it doesn't. Like, I'm not. No. Yeah. No, we're all nerds, so like it kind of makes it hard. Yeah. If I were like really into science, maybe that could be interesting. Yeah. Wait, what is this slander? By the way, το Καλίστα, εγώ θα σας πω, πιστεύω ότι ψιλοπαίζεται.
Έφαγε μερικά πολύ καλά buffs η Καλίστα. No, it's even funnier that that's what Ox does, because that just infuriates you, which I do enjoy. Παιδιά, πόσες φορές έχουμε δει αυτό το trade? Είναι η τρίτη φορά που βλέπουμε απλά την Gwen να δίνει... Το έκανε teleport. Oh my, he actually TP's out. What? Wow, he was terrified. They didn't have any vision on Peanut. And if Πίστευε ότι έτρωγε dive και έκανε TP μακριά από το tower. This could have dove him as well. I just think the base probably would have completed, but that's gonna be Oh my god, πραγματικά έχασε τα λογικά του εκεί πέρα. Άρχισε να τρέμει. Ο Zeus έχει πάρει full τον πρώτο λόγο στο lane. Βλέπετε πώς τον τραμπουκίζει. Είναι αυτό που κάνει ο Zeus. Είναι αυτό που τον ξεχωρίζει, ρε φίλε, λίγο από τους άλλους. Ότι τραμπουκίζει τόσο στο top lane, ενώ οι περισσότεροι απλά πηγαίνουν even. I don't think a TP was a mistake. It's just we know because we have vision, right? It's the safest play. To think about, you know. It is, yeah, for sure. Now Keen doesn't have his first item done, by the way. Doesn't have Leandri's. Ο King δεν έχει item, ο άλλος έχει item, έχει και Phoenix επειδή έχει πάρει free μποτούλες. Ο King έχει κλείσει όλες τις μπότες του, αλλά θα πρεσάρουν πάλι για το Herald. Θα το πάρουν. Η Rel φλασάρει μέσα, κόβεται. Ωραίο κόμπο πάνω στον King που θα πεθάνει ενώ έχει αφήσει το Equalizer. Ο Canyon μπορεί να κάνει triple και double knockups πάρα πολλές φορές. Και εδώ η Genji θα πάρει triple kill για τον Chovy για να χάσουν τον King. Chat, ήτανε worth ναι ή όχι? Σου προσφέρω έναν King, μπορώ να πάρω triple kill και Herald. Opinions? Wait, και ο Chovy παίζει damage build. Οκ, παίζει με Blackfire Torch. Εδώ και πόσο deep έκανε. Πάμε να δούμε πάλι το play. Ναι, ο Delight σαν να προσγειώνεται στο τίποτα. Ενώ εδώ ο Chovy περιμένει στο side, βγάζει damage. Συνεχόμενο, απλά μπορεί να πάρει 3 kills. Ζύο Peanut επειδή φλάσαρε μακριά. Θα τον κυνηγούσε ο Canyon, αλλά ο Canyon γύρισε για να παίξει το fight. Respect, πολύ καλό fight. Και εκεί που λέω ότι ο Chovy πάει damage, boom, ζώνιας. Κώστα, αυτό με το Wazder, φίλε, θα μπει του χρόνου και αν. Απλά θα κουνιόμαστε όπως κουνιέσαι στο Call of Duty. Κακή σύγκριση, αλλά κατάλαβες. Τσάμα, αν παίξουν Μίλιο σε κάτι τέτοια matchup, θα φας πάρα πολύ ξύλο. Φας ξύλο. Θα είναι πιο εύκολο να σε γκανκάρουνε, δεν έχεις playmaking. Γι' αυτό Μίλιο παίζεται πιο μετά, okay? Γιατί πιο μετά έχουν φύγει τα supports όπου μπορούν να σε καβαλήσουν στο lane. Έχουν φύγει τα supports που κάνουν καλό engage. Έχει φύγει και ο Peanut. Και για παράδειγμα, χθες είδαμε Μίλιο σε Game 3. Οι Genji έχουν χάσει μόλις ένα από την D1. Oh, nice engage πάνω στον Viper. Clean! Ένα κακό step, απλά μπορούσε να σου πάρει τη ζωή. Μπαίνει μέσα ο Canyon και ο Canyon είναι παντοδύναμος, όπου φλασάρει μέσα για να πάρουν ένα ακόμα και ο Delight θα ξεφύγει. Αλλά έχει δει δύο teammates του και πιο συγκεκριμένα το AD και το top του να πεθαίνουν. Εδώ ο Ντούρο θα πληρώσει την ύφη, κάποιος πρέπει να την πληρώσει. Δεν μπορεί να φύγει έτσι. Αλλά οι Geng θα πάρουν tower. Βλέπετε, εδώ έχουν χωρίσει το map, δείτε και bot. Πήρανε 2 kills, 2 towers για να χάσουν το support. Σε ένα πολύ μεγάλο play και εδώ μπορεί να καβαλήσει ο King το Herald και να φύγει μακριά. Clean. Βαρύ play, πολύ βαριά η Genji στο game 1. Then they also win the mid lane play, and while all of this is happening, Jovi's just pressing in bot. Look at this, right? Look at him. Everything's looking fine. Peanut takes the boss control. Και πρώτα δεν άφησαν τίποτα και όλα αυτά ξεκινάνε με ένα κακό play από τον Peanut, γιατί ο Peanut είναι σε φάση ότι ο Canyon θα σετάρει δράκο και πίστευαν ότι οι Genji σετάρουν δράκο, πίστευαν ότι οι Genji είναι bot. Εδώ ο Viper δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Η Yunara είναι immobile, παιδιά, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Είδε να έρχεται πάνω του η Νίκο και ήξερε ότι πέθανε. Πολύ καλή, πολύ καλή. Πολύ ωραίο coordination. Τάμι έχω παίξει, είναι πολύ ωραίο.
Like, yeah, they're getting 3 kills, that's just... but it's so Gen G. It's so good for just encapsulating everything that they do correctly. Κάτσε μην ξεφύγει η Γιουνάρα μετά, αλλά με αυτό το draft. Ο Τσόβι έχει 2 items, ο Ruler έχει 2 items. Το top σου που είναι πάρα πολύ πίσω σχετικά με το πώς πηγαίνει το παιχνίδι είναι 150 gold μπροστά. Έχει καταφέρει να βγει και αυτός μπροστά. Οκ, έχει όλες τις λύσεις για ό,τι χρειάζεσαι. The jungle gap, definitely very big. It does help that Peanut kind of just ran in without vision, trying to set up a dive. Peanut αδερφός μας, δεν ακούω τίποτα. Back to dragons. Who's Ocean Drake? Is it just you? Probably. I don't know, because we still have... We have Ocean... Upgraded bots έχουν έρθει για τον Τσόβι. Ο Δράκος βγαίνει σε 3 λεπτά και είναι το soul point για τη Genji που σίγουρα θα φαϊτάρουν εκεί. Οκ, σίγουρα. Το θέμα είναι μη φορσάρουν τον Άτακαν πριν καν βγει ο Δράκος, γιατί οι Genji με τον Άτακαν έχουν ένα περίεργο δεσμό. Πιο τρομερό το Game 3 μπήκε αλλαγή για τον Zeus, ο Σκαρίνιν και κουβάλισε με Jax Ignite. Permaban. Δεν δέχομαι spoils. Αλλά το πιστεύω, Oscar είναι... Oh my god. Oh my god. Classic Genji Atakan. Εκεί που δεν το περιμένεις, εκεί που πιστεύεις ότι δεν χρειάζεται, πάμε Atakan. Είναι κοντά η Vi. Παιδιά, θα σας πω κάτι. Η Vi δεν είναι κοντά, αλλά η Rel έχει smite. Δεν μπορεί να το πάρει. Δεν μπορεί να το πάρει δυστυχώς. Ο Wukong έχει καλύτερο smite, πήγαν για το 50-50. Αλλά μαζεύουν έναν free Atakan και δεν έχουν χάσει καν πίεση για το Δράκο. Καλημέρα, λέει ο Κορίτσι. Sorry που κάθεσε, αλλά κόπηκε το ρεύμα και ακυρώθηκε ο αγώνας. Σαν ισχύει. Καλημέρα, Αργύρη. Equalizer για να πάρουν το tower. Αλλά δες εδώ που ο Delight απλά τρώει όλο το damage. Καλά, εδώ ο Delight σκεφτόταν να κάνει flash για να κάνει το all-in, αλλά μπαίνει μέσα με flash η Vi, μπορούν να πιάσουν τον Corki. Ο Corki είναι ακόμα ζωντανός. Με τον Duro να φλασάρει μακριά, μπαίνει μέσα ο Zeus και καθαρίζει έναν. Και δες εδώ ότι χωρίς τη ρούλα ζορίστηκαν, αλλά ο Κάνιον απλά βρίσκει ευκαιρία και μπαίνει μέσα για να αρπάξει ένα ακόμα kill. Και ο Τσόβι από το side μπορεί να πάρει το τρίτο. Το χειρότερο fight που μπορούσε να παίξει η Genji και με κάποιο τρόπο καταλήγει να κερδίζει. Αποκλείται να πιάστηκε. Το χειρότερο fight που μπορούσε να παίξει η Geng και πραγματικά πάλι κέρδισαν ένα παραπάνω kill. Αλλά αν δούμε Summoners, όλα τα flash κάτω με το Ruler να έχει το δικό του σε λίγο. Hello Spear. Η Σετζόνι μπορεί να παιχτεί competitive και μπορεί και έχει παιχτεί. Είναι ένα από τα picks που έχουμε δει αρκετές φορές στο competitive. But the zoning from Duro actually means that Peanut dies. Eventually, Ruler will go down. It just takes a little bit of time. And then here, that stopwatch from Keen, I think, actually saves the play. It allows Canyon to get his cooldowns, jump back in, and even though... Ο Canyon εδώ το είδε το kill, ρε φίλε, αλλά ο Viper, μπαμ, γρήγορο barrier. Δεν ρίσκαρε. Ήξερε πως αν δεν κάνει barrier θα μείνει υπερβολικά low και θα επιτρέψει την αντίπαλη ομάδα να πιέσει. He is 5-0. Yes. Well, that's what I'm saying. It doesn't matter. He could build roll a cosmic drive in it. Η Yunar είναι pick and ban, γιατί έχει τρομερό laning phase. Όταν έχει ανοιχτό το Q στο lane δεν μπορείς να την κερδίσεις. Το damage της είναι πάρα πολύ. Και δουλεύει υπερβολικά καλά σε comps όπου μπορεί να βαρέσει. Θα σου πω σε λίγο. Το Shock εδώ πετυχαίνει έναν. Θα πεθάνει. Πρέπει να πάρουν το Soul πριν έρθει. Hanwha Life. Wait, τους λείπουν πολλά cooldowns. Smite, 50-50. Το παίρνει ο Corki. Wait, γιατί νομίζω ότι κερδίζουν και έτσι. Η Νίκο πεθαίνει, αλλά η Ρούλα καητάρει. Oh my god, ο Zeus βάζει τόσο πολύ πίεση και ο Canyon τον εγκαταλείπει. Ο Canyon κάποιοι θα τον λέγανε traitor, κάποιοι θα τον λέγανε ιδιοφυΐα. Αλλά και τώρα τον λένε ζωντανό.
Με ένα soul στην τσέπη, αλλά οι HLE φορσάρουν το fight και με τα χέρια του Zeus απλά να πιέζει. Κερδίζουν, παιδιά, ο Zeus έχει 0-4-9. Αλλά πάλι είναι πολύ χρήσιμος. Όσο για τη Γιουνάρα, ναι, αν ο αντίπαλος είναι μιλή, το damage που κάνει είναι άπειρο. Λόγω του build που πηγαίνει, απλά σρεντάρει τους πάντες αρκεί να είναι γκρουπαρισμένοι. Εδώ νομίζω πως ο Chovy με το Shockwave που έκανε το πέταξε λίγο. Γιατί το ήθελε το Shockwave. Να, περιμένετε, εδώ αν ο Chovy είχε Shockwave, κερδίζανε. Εδώ. Και πεθαίνει και η φίλη μου η Ρούλα. Ωραίο sidestep, αλλά δεν μπορείς να αποφύγεις το πιου πιου laser. Ο Canyon λέει ομάδα, μήπως να μην ιντάρουμε. Oh my god, η Yunara έχει 3 items. Οκ, έχει 3 items. Το gold lead είναι στα 900, αλλά υπάρχει soul. Οκ, και όταν υπάρχει ειδικά αυτό το soul, φοβάσαι λίγο, τρέμεις λίγο. Τσάτ, ποιος τρέμει. Ξεκινάνε πάλι objective. Θα πω ότι το κάνουν αρκετά τίμια γρήγορα. Ωραία, διώξαν τον Peanut και ο Peanut δεν έχει flash, τον κάνουν shockwave, μπερστάρουν Baron. Oh my god, τι combo ήταν αυτό. Τι dirty combo μόλις τους παίξανε. Παιδιά, ρωτούσατε αν γυρνάει και νομίζω πως η απάντηση είναι όχι. Γιατί η Genji μέσα στα fights είναι απλά extreme. Oh my god, Chovy. Είδατε πόσο όμορφο peel παίξανε γύρω από τον Baron. Γυρνάνε. Νίκο ulti για το zone, μπρι μέσα ο Canyon, τον πελεκάει με το πελέκι του. Τι? Αλλά ο καημένος ο Peanut δεν μπορεί να παίξει. Δείτε εδώ, κάνει Q, ζωνάρει ο Duro, του παίρνει το Q και μετά Shockwave σε Equalizer, χάνει όλο το HP. Ο Duro πετυχαίνει τα πάντα κιόλας και τον ρουτάρουνε. Ναι ρε, κάνανε Baron χωρίς καν να φοβούνται. Δεν είναι αντικειμενικός. Ρε, πώς γίνεται να βλέπεις το τέλειο fight και να λες δεν είμαι αντικειμενικός. Δεν υπάρχει ομάδα που να κάνει fight σαν την Genji. Υπάρχουν ομάδες που παίζουν πιο γρήγορο tempo, αλλά δεν υπάρχει ομάδα που να κάνει team fights. T1 μόνο, έχει αύριο T1. Θα κάνουμε αύριο Glaze T1. Καλώς κακώς, παιδιά, 2 ομάδες στον κόσμο είναι σε full turbo επίπεδο αυτή τη στιγμή. Okay. T1 και Genji. Οι ομάδες που μπορούν να κοντράρουν είναι Hanwha Life, AEL, BLG. Μπορεί και top. Δεν υπάρχουν πολλές που μπορούν να κοντράρουν αυτές τις θέσεις. Παιδιά, απλά σε αυτό το stream, για όσους δεν ξέρουν, οι περισσότεροι υποστηρίζουν Genji. Το έχουν πει τα παιδιά. Οκ, οι περισσότεροι σε αυτό το stream είναι Genji. Δηλαδή, ο Night Elfie μου είχε πει να μην τον κάνω expose, ρε φίλε, μου είχε στείλει μήνυμα. Αλλά μου λέει, αδερφέ μου, θέλω η Genji να πάρει παγκόσμιο, απλά επειδή η γυναίκα μου είναι την one και με βαράει. Με την παντόφλα, έτσι. Σε παρακαλώ. Μην το πεις. Το πω ρε φίλε, ας φας παντοφλιά. Πρόβλημά σου τώρα, με προκάλεσες. Λερκάρω τόση όλα να σάφει γαμό τους Genji. Μην κάνω πάλι vote και δούμε την αλήθεια. Ο Duro το έστειλε πάρα πολύ ευθεία, αλλά δεν ξέρω αν ήταν καλό. Μπορούν να πάρουν ένα kill, αλλά καταβαίνουν πως υπάρχει πίεση
Oh wait, δεν πήρανε soul πριν, πήρανε soul point, είμαι λίγο χαζός. Αλλά τώρα θα πάρουν soul γιατί έχουν παίξει πολύ επιθετικά πριν μέσα. Yunara, άπειρο damage, flash, shockwave από Chovy. Για να κλείσει το kill, δεν ρίσκαρε τίποτα. Απλά φλάσαρε μέσα στη μάπα του Viper για να πάρει το kill. Καλή προσπάθεια και ακόμα και με τον Duro να το στέλνει ευθεία. Πάλι κερδίζουν. Η Ιαπωνία γιατί δεν έχει competitive, δεν ξέρω. Η Ιαπωνία δυστυχώς έχει μείνει πάρα πολύ πίσω, το συζητούσαμε τις προάλλες και καταλήξαμε ότι οι Ιάπωνες είναι πιο πολύ console gamers παρά PC. Oh my god, δείτε τι damage πήγε να κάνει η Yunara. Πήγε για triple kill highlight. Πώς τα παιδάκια δεν έχουμε. Όχι. Δες και μπετάκια. Now you will get hextech badly. Yeah. Canyon about to be 4 levels ahead of his opponents. 4 levels. Jungle Canyon. He's been part of pretty much every single team fight. He doesn't have 100 kill participation. Είναι γενικά στη φιλοσοφία του ότι το gaming speed είναι κατακριτέο. Το έχουν αυτό, By the way, μπορεί να βγει LOL για κονσόλες. Κάτι συζητούσαν, αλλά πάλι. I'm gonna be, yeah, guys, nothing that happens from this point on is actually, like, you're gonna look for 1% plays just to try and get anything done. Yeah. Hope that you can just luck your way into not being spotted on any vision or any boards or any champions. See if you can make it to the opposite side of the map without being seen. Yeah. And then just back because, you know. No, that's when the game's over. That's when you go for the Γι' αυτό Geng Street outplay. Fighter Tekken έτσι είναι προ. Ναι, παίζουν πολύ arcades. Αυτό έχουν εκεί πέρα την κουλτούρα τους. That's true. Yeah, hextech soul is just not. Αλλά στο τέλος εντάξει δεν μας πειράζει τόσο, γιατί αν παίζανε και οι Ιάπωνες και μας γκαπάρανε και οι Ιάπωνες θα είχαμε θέμα ρε φίλε. Τουλάχιστον τώρα είμαστε σε μια θέση όπου μπορούμε να γκαπάρουμε κι εμείς. Συμφωνείτε? We got TPs and they've already backed into a stable phalanx. You gotta try. Ο Canyon ψάχνει το Zeus. Παιδιά είναι ο Baron Άμπερον πάνω στον Chovy, του παίρνουν το Zonias. Θέλει κόμπο εδώ. Ο Chovy πιάνεται. Ο Chovy πεθαίνει χωρίς να κάνει ούτε ένα spell. Ναι, αλλά πέθανε και ο Zeus ρε φίλε, και ο Zeus είναι ο δυνατός σου. Ενώ από την άλλη ο Duro χρησιμοποιεί το Rocket Belt για να κάνει slow. Ωραίο movement το Duro. Κοίτα, καλό πήγα από τη Hanwha Life, γιατί εδώ ο Peanut ήξερε ότι ο άλλος θα κάνει Zonias, αλλά ήξερε ότι αν κάνει Zonias δεν έχει flash, το έκανε πριν στο Viper. Και μπορεί να φάει combo down και να πεθάνει. Ο Canyon θα του πάρει το flash επειδή απλά υπάρχει. Monkey see, monkey kill. Duro. Πάει για το zone. Αλλά εδώ ο Duro μπορεί να πέσει κάτω όσο ο Zeka τρώει φάπες. Και μετά το objective, τα kills και όλο το παιχνίδι μπορεί να πάει στη Genji. Clean, clean. Όμορφη execution. Θα το λήξουνε, right? Είναι 2 άτομα up, αλλά ο Canyon απλά με Wukong, ρε φίλε, είναι Monkey IRL. Έχει GA, δεν τον ενδιαφέρει. By the way, τσάκαλα έχουν το LJL, τώρα ενώθηκε και με τους άλλους, αλλά δεν έχουν ομάδες οι οποίες διαπρέπουν. Παιδιά, σήμερα δεν έχει LEC. Το LEC θα γίνει Δευτέρα Τρίτη. Για όσους ενδιαφέρονται. Οκ, δεν έχει LEC σήμερα, ξαναλέω. Nocturne. Δεν είναι απαραίτητα engage το Nocturne, γιατί πρέπει να μπορείς να το κάνεις follow-up. Είναι ωραίο το ότι κλείνει τα φώτα, αλλά το support σου δεν μπορεί να κάνει flank. Δηλαδή, εδώ θέλεις όντως αν βρεις την Αμπέσα στο top, για να μπορεί η Αμπέσα να στέλνει το ulti και να ξεκινά το fight. Σε Juani, Nautilus Jungle. Οκ, είναι από τα games τα οποία θα μπορούσες να παίξεις Nautilus Jungle. Λέτε να το κάνουνε. Λέτε να μου κάνουν τη χάρη.
Yeah, so they value keen counter pick over keeping hidden what Ruler's playing and keeping the flags hidden, which I think is fair. It looks like based on the bans, as you're saying, Humble Life kind of caught it. And also, does it really, like what AD carry could you pick it that really changed your comp? Or Κάτι maybe Αμπέσα. I Έλα, think there's too many. Αμπέσα Nautilus. It's probably going to be what? Ambessa into Renekton? Αμπέσα Nautilus. Yeah, seems very likely, given the players as well. Could be like a Cassante, Please. like a Keen Sante angle if you really Ναι, ρε, από τότε που πήρε το buff δεν το έχουν παίξει ούτε μία φορά jungle. Το έχουν παίξει 2 φορές support. I think is good. Yeah. Right? The benefit of damage is that you Come on. do have the Jhin who I Να think χαμάει και το Jhin. Σίγουρα τον τυφλώνει, ρε φίλε, δεν μπορείς να παίξεις. Αλλά θα χρειαστεί ξαναλέμε κάποιον μαζί του. Το Poppy είναι μια εναλλακτική γιατί κόβει το Rakan, κόβει το stun του Pantheon. Αλλά θέλει flash. Οκ, θέλει flash ή θέλει flanks. Δεν πειράζει. Δεν θα δούμε Nautilus jungle για άλλη μια φορά. Θα πρέπει να μείνω ήρεμος, ψύχρεμος. Δεν παίζετε jungle, τον μπάφαρα. Έχουμε κάνει και βίντεο. Ναι, Renekton το περιμέναμε. Με σου τύχει Mordekaiser και το καινούριο build στο top lane. Okay, now we're just none of these are happening. It's Yorick or I could see Yorick or Renekton. Pro So what I like about the Yorick is that δεν θα πάρει he's actually been Renekton, really οκ. Yorick, being one of our better team fighting Yorick. Alrighty. On the cards here. So this time Zeus is being bullied just a little bit. Actually, Όπα, no, όπα, Speed όπα, is being King. bullied quite a lot. He is super dead. Κακή αρχή, αν είσαι ο King, το να πάρει first blood ο αντίπαλός σου. Οκ, είναι πιθανότατα η χειρότερη αρχή. Yeah, let's be very real. Level 1 you're not gonna beat Braum Lucian. There's just Με φιλοξενεί το Summoner's Rift, παιδιά. and we have a Οκ, αν θέλετε το streamer να πάρει πίσω το δωμάτιό του, πρέπει να βλέπετε το stream. Είναι ο μόνος τρόπος. Μία ήττα από ποιους την έχουν, η Genji από την D1. Είναι η μόνη ομάδα που τους έχει δώσει στο πιάτο το game. Όχι, όχι ρε φίλε, θα βάλω poll, λοιπόν θέλω να ψηφίσετε. Οκ. Ποια είναι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο? Genji T1. Οκ, έχετε 1 λεπτό να ψηφίσετε στο poll που μόλις άνοιξα πάνω. Οκ, πείτε μου ρε φίλε, ποια πιστεύετε ότι είναι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο? Πάμε να δούμε τους πραγματικούς fans. Παιδιά, στο poll, αν κοιτάξετε πάνω στο chat σας έχει ένα poll. Πάμε λίγο. Είναι full close. Είναι στην ψήφο, ρε. Είναι full στην ψήφο. And we do get confirmation it was indeed the first blood with the nice play towards top side. So Humble Life, off to a good start here. Τι γίνεται, γιατί δεν είναι στην ψήφο? Παιδιά, μην μου γράφετε στο chat. Μπορείτε να βάλετε την ψόφα σας πάνω. Anyway, πώς το σταματάω το poll? Stop. Δεν ξέρω, νομίζω πως όλοι που θέλανε Genji απλά βλέπουν το game είναι focused. Chat, δεν μετράει. Όσοι θέλανε Genji βλέπουν το game είναι focused. Πήγαμε. Απολαμβάνουν. I was in the building. I was there. I know it was Atlas, but it was Atlas and Ox, right? Or was it Atlas and Ox? It was Atlas and Ox. Δεν μετράει, το ξανακάνουμε άλλη φορά. Ox is always there when something nefarious is happening. It's always him. Always creating trouble. Something devious. Yeah. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει σε αυτό το game, όπου η Hanwha Life ξεκίνησε με το δεξί, έχοντας kill στην Ambessa, αλλά η Ambessa δεν έχει αγοράσει. Μπορεί να έχει το παραπάνω gold, αλλά δεν το έχει εξοδέψει, άρα ο King παίζει κανονικό laning phase για τώρα. Τον Delight να μην έχει flash, αλλά το θέμα είναι πόσο μπορεί να τιμωρηθεί εναντίον Jhin, γιατί ο Jhin vs Braum ξέρουμε ότι δεν είναι και το καλύτερο pick, βλέπετε. Σηκώνει την πόρτα, μπλοκάρει το damage. Ο μόνος τρόπος να νικήσουν οι Genji είναι να το κάνεις μόνος σου, το Paul. 5 συγκινήσεις του Nero βλέπουν το stream όπως λέει και ο φίλος παραπάνω. Ποιος το είπε αυτό, ρε?
It's weird. He's gonna find the poppy though. Ρεαλίτες, τι λέτε. Him alive. Peanut just running away as fast as he possibly can. Ούτε οι γονείς μου υποστηρίζουν Genji. Doesn't want any Είστε more σοβαροί. As Chovy, obviously pre-first base, Ziggs is a glorified caster minion, so he's gonna have to go back and Όχι, όχι, μάγκες. start T1, buying ομαδάρα. items. Οκ, T1, πάμε λίγο αρμάδα μου Geng with T1. the Yorick. Έτσι κερδίζουμε viewers. Really kinda, I think, gone Έτσι full κερδίζουμε circle with Yorick, viewers. where at the beginning we were like, okay, this champion Wait, ο Lucian κάνει swap, ο Delight δεν κάνει swap ακόμα. Παίζει κάτω μαζί με το Rakan για το Wave. Που αυτό μπορεί να κάνει τον Jin να περπατήσει κάτω, αν και ο Jin δεν έχει θέμα να κάνει swap ο ίδιος. Γιατί, οκ, φεύγεις από το Lucian Brown, φαρμπάρεις for free, έχεις μία αμπέσα. Which is something we've seen a lot of. I didn't check his runes. I'm going to be assuming he's running presence of mind and Okay, αυτό το swap δεν έβγαλε και το max value. Είναι καλό wave που θα πάρει ο Viper, αλλά βλέπετε ότι είναι wave που χάνει αμπέσα. Okay, η αμπέσα ενώ έχει πάρει το kill είναι 100 gold μπροστά. Δεν είναι extreme. Definitely known as one of our mid laners that, together with I think Showmaker, particularly during his heyday, was also known for really going deep into minute builds and buys and rune choices. double mask. Yeah, double mask. Showmaker, like we've had him do things like I remember he was into what was it? It was like Little Blanc in the Galio and he would buy longsword first base. Ρε φίλε, ο Τσόβι είναι από τους παίκτες όπου έχουν μια οπτική στο παιχνίδι που δουλεύει ξεκάθαρα. Okay. Είναι ένας καταστροφέας lane. Μπορεί ο καλύτερος laner στον κόσμο. Όχι, μπορεί, ο καλύτερος laner στον κόσμο. Αυτός και ο Zeus στο laning phase το παίζουν πάρα πολύ όμορφα για να βγουν μπροστά. Ξέρουν πώς να πιέζουν τα CS. Δηλαδή δεν φαίνεται αυτό σε ένα play. Αλλά το πώς πιέζουν για κάθε CS, το πώς μπορούν να μην χάνουν CS και να tradeάρουν ταυτόχρονα, είναι ένα skill το οποίο χρειάζεται. Και βλέπουμε ότι τον τελευταίο χρόνο και πέρσι λίγο προσπαθούν να δουλέψουν στο aggression που έχουν σαν ομάδα. Στο πώς φορσάρουν παραπάνω, στο πώς απλά δεν κάθονται να φαρμάρουν και παίζουν το map έξτρα. Λοιπόν, πέρα από την ποιότητα στο skill, θεωρείς ότι η ψυχολογία βοηθάει αρκετά. Δηλαδή ότι κάθε game το βλέπουν σε ένα νέο start. Τώρα αυτό δεν ξέρω απαραίτητα, αλλά η ψυχολογία σίγουρα μετράει. Έχουμε δει παίκτες οι οποίοι, επειδή είναι αγχωμένοι, πιεσμένοι, δεν είναι έτοιμοι για το game, σίγουρα χάνουν πολύ πιο εύκολα. Και ειδικά οι μικρότερες ομάδες το παθαίνουν αυτό. So Chovy not actually going presence of mind, but going legend haste and cut down. Now I know the cut down will be well received, but we'll see how his mana holds up with. He did go Scorch. Yeah. I mean, I think for Chovy that. Τι λέμε τώρα, κάθε game τον Geng έχει 2 kill μέχρι το 20. Ναι, ρε, αλλά έχει 2 kill μέχρι το 20. Και τις περισσότερες φορές είναι μπροστά 2.000 gold. 3.000 gold. Καλώς ή κακώς οι Genji έχουν αυτό που λένε. Πώς στα αγγλικά είναι, ρε φίλε, το chip on their shoulder. Δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά αυτή η έκφραση. Ότι θέλουν να κερδίσουν τον παγκόσμιο. Ότι αυτό είναι πάνω από όλα αυτή τη στιγμή και τα άλλα δεν τους ενδιαφέρουν τόσο. Αλλά παίζουνε για να είναι όσο πιο έτοιμοι γίνεται για το παγκόσμιο. Ξέρουν, ρε φίλε, ότι η δουλειά δεν τελείωσε. Γιατί βλέπετε ότι όταν κέρδισαν όταν πήγαν στο MSI, όταν κέρδισαν το MSI και όλα αυτά, αυτός που χάρηκε πιο πολύ από όλους ήταν ο Ντούρο. Γιατί ο Ντούρο είναι ο καινούργιος της ομάδας. Οι άλλοι 4 καταλαβαίνουν πως, OK, πήραμε το MSI, αλλά πρέπει να πάρουμε το παγκόσμιο. Πέθανε. Ο Αζίρ έχει πράιο. Ο Αζίρ μπορεί να έρθει πρώτος με drift εδώ, αν θέλουν να το παίξουνε. Εντάξει, ευτυχώς για αυτούς οι Poppy ακόμα δεν κάνει πάρα πολύ damage κομπλέ. Παιδιά, παγκόσμια 13 Οκτωβρίου, σε 1,5 μήνα, λίγο παραπάνω. Πόσο έχουμε σήμερα? 23. Εγώ πιστεύω ότι στο παγκόσμιο η Riot θα αλλάξει το meta. Σίγουρα θα αλλάξει το meta από αυτό που έχουμε. Και θα είναι περίεργο γιατί μπορεί οι ομάδες να έρθουν πολύ πιο δυνατές από ό,τι θα περίμεναν κάποιοι. Λοιπόν, κερδίζουν λίγο χώρο εδώ. Ο Viper είναι από πάνω, αλλά είναι μόνος του. Δηλαδή δεν ξέρω πόσο απειλή είναι μόνος του και γι' αυτό ο Μπρον πρέπει να κάνει teleport και να γκρουπάρει μαζί του. Calling promising, flash από τον Duro για να μην φάει το Hammer.
Παίρνουν μέσα. Τώρα είναι απειλητική. Ο Ντούρο βγαίνει για το Pilgrim μέσα για τον knock-up, αλλά ο Ζέκας με έναν πανέμορφο 3-man τείχο μπορεί να κάνει damage. Βέβαια, ο Viper δέχεται όλα τα shots και δεν έχουν πάρει κανένα kill ακόμα. Και ο Korean Sniper. Κάποιος θα πεθάνει. Δεν θα πεθάνει κανείς. Και σηκώνει τον τείχο Delight. Δεν δέχεται damage, παιδιά. Δεν πέθανε κανένας. Νομίζω πως αυτό ήταν ωραίο παράδειγμα καλού team fighting και από τις δύο ομάδες, Το παίξανε πάρα πολύ στα άκρα. Γιατί εδώ ο Viper μπαίνει μπροστά, φλασάρει ο Ντούρο. Ο Ντούρο κάνει engage και μόλις βλέπει το flash stun Poppy γυρνάει για να κάνει peel. Εδώ ο Peanut νομίζω άργησε τον W. Δηλαδή εδώ ο Peanut, δείτε, εδώ δεν κάνει W. Αλλά μπαίνει μέσα ο Ζέκα, πιάνει έναν πολύ καλό 3-man τείχο. Αλλά μετά με το ultimate του Chovy και με το damage που κάνουν οι υπόλοιποι στον Brom και στον Lucian, δεν μπορεί να παίξει fight τυχλέ. Εδώ νομίζω πως ο Ruler απλά μπορούσε να βαρέσει Peanut και να πιέσει για να πάρει το kill πάνω σε αυτόν. Αλλά ναι, overall στο τέλος δεν πεθαίνει κανείς, φεύγουν πίσω 3 voids για τη Genji. Αυτές οι σφαίρες σήμερα πέτυχαν chat. Ένα αν σας πέτυχε η σφαίρα. 2. Αν είστε φαν των Genji, φύγαμε. Ξέρεις κάτι, μία μέρα θα σας κερδίσει. Μία μέρα. Αν δεν τα καταφέρω, θα γίνω εγώ T1. If you can't beat them, join them. Αν πέρασε δίπλα από το σπίτι μου, μετράει. You'd think if you go Roa, you want to finish. I know Roa, you can also delay it and play for the later power spike, and you get the level up, and it's. I know it's probably just that, but I also want to hear because Chovy has mentioned one of our very smart players here in the LCK. Το παγκόσμιο φέτος θα είναι φωτιά, ρε. Γιατί θα είμαι εγώ, θα υποστηρίζω Genji. Θα είστε εσείς, θα υποστηρίζετε T1. Θα έχουμε beef μεταξύ μας, θα είναι full content. Θα έρθουν κάτι Κινέζοι να υποστηρίζουν Κινέζους. Θα είναι ο Ευστάθιος που θα λέει ναι, αλλά εγώ υποστηρίζω και εσύ. Θα του λέμε Ευστάθιε, πάρ' το γάλα σου ρε μαλακά. Ποιος μιλάει για Ευρώπη τώρα. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Το παγκόσμιο θα είναι πρωινά. Όταν λέω πρωινά, 10-11. Oh, nice combo, Ζέκα. Peanut, είχες μία δουλειά, ρε φίλε, να το πετάξεις πάνω στον τοίχο. Αλλά καλό ultimate, μπορεί να πετάξει μακριά τον Pantheon. Ο Pantheon δεν έχει ulti για να μπει μέσα στο fight. Αλλά ο Chovy ωραίες βόμβες. Εδώ ο Peanut έπρεπε να κάνει insta stun, γιατί ο Chovy ήταν πάνω στον τοίχο. Γι' αυτό παίρνεις Poppy Azir. Συμφωνώ, Κάστερ, συμφωνώ. Παιδιά, ο Chovy παίζει Rod of Ages Ziggs. Rod of Ages Ziggs. Είναι τρελός ο Κορεάτης. Let's see that blasting once. Kill the dreams of Chronicler. He spilled a 4. Έβαλε Rod of Ages. Oh god. God damn. He is the number one Roa merchant. I think in the league. Αλλά αν κάποιος μπορεί να παίξει Rod of Ages είναι ο Chovy. Είναι ο μόνος παίκτης που μπορώ να συμφωνήσω, ρε φίλε, ότι μπορεί να παίξει αυτά τα builds. Αλλά γιατί όχι Ludens? Οκ, γιατί όχι Blackfire Torch? Τουλάχιστον έχει πάει Magic Pen Botes, θέλω να δω και δεύτερο item. Αν το κάνει ο Chovy, τον εμπιστεύομαι. Πίσκλικ έκανε, ήθελε να αγοράσει το... κάτι άλλο. Κρίμα. Oh, wait. Ο Chovers δεν έχει flash. Και ο Delight πραγματικά θέλει το kill και όχι το θέλει. Το χρειάζεται.
και πετάει ό,τι έχει και δεν έχει για να πάρει kill ο Zeka. Δίνει flash, ulti και την ψυχή του, ώστε ο mid lane του να μπορέσει να πάρει λίγο gold, να μπορέσει να πάρει το πρώτο kill για τον ίδιο στο παιχνίδι. Και το πρώτο kill που βλέπουμε μετά το First Blood. Πανούλη, φήμες λένε ότι θα γίνει παγκόσμιο με εθνικές στο League of Legends το 2027 και θα είμαι και μέρος της εθνικής ομάδας. Οκ, θα είμαι, σας το λέω. Έδωσε και exhaust εδώ. Τι θα κάνεις? Εθνικός caster. Πρώτη τι εννοείς, θα πάω με την αποστολή με την Ελλάδα. Βας. Taking a lead and turning it into a win. And that against Geng is, I think, harder to do than any other team in the LCK. Θα πω την επική ατάκα. Ποιος, σμάιταρε το αγόρι μου, το σμάιταρε. Όταν κλέψουμε τον Baron. Θα είναι crazy. Λόγος θέλω. Θα γίνεις ο Χελάκης. Όχι φίλε μου, θα γίνω Red Bullάκης. Τι ούλτη ήταν αυτή ρε, πού την πετάει Τσόβι? Στα περιστέρια δεν έχει wave. Παίρνω πίσω την καλημέρα. Δεν μπορώ, έγλαψα. Όχι παιδιά, θα έχουμε καλή εθνική, το έχουμε πει. Σε 3 από τους 5 ρόλους έχουμε παίκτες που μπορεί να είναι top 3 στο ρόλο του στην Ευρώπη. Εντάξει, το AD carry είναι full contested, αλλά mid support είναι top 3 σίγουρα. Δηλαδή έχουμε full underrated εθνική για Ευρώπη. Full, δεν θα μας είχαν στα top. Αλλά είμαστε. Ρε φίλε, το πλάνο μου ξέρεις ποιο είναι για ζούγκλα. Βάζουμε τον έμπειρο top, έχουμε Vladi Comp Labrov και κάνουμε naturalize τον Manatee. Οκ, του δίνουμε εθνική υπηκότητα, μισός Γάλλος, μισός Έλληνας και παίζει ο Manatee. Jungle με τα τωρινά δεδομένα, αν πήγαινε θα πήγαινε ο Pallet, παιδιά, σας το έχω πει. Δυστυχώς ο Pallet. Δυστυχώς. Ενώ δεν υπάρχει. Ο Pallet είναι πολύ μπροστά από οποιονδήποτε άλλο jungler που παίζει competitive αυτή τη στιγμή. Είναι αστείο ότι είναι πολύ μπροστά από τους υπόλοιπους. Παιδιά, θα δούμε kill, θα το τρελαθώ. Οκ, κάποιος πρέπει να πεθάνει. Ο Zeka στο side. Ωραία, στακάρει το tempo του, αλλά δεν θα μπει. Δεν θα πεθάνει κανείς. Unlucky. Αλλά ναι, το play είναι naturalize τον Manatee και είμαστε ok. Αλλά οι υπόλοιποι 4 είναι κλειδωμένοι, σφραγισμένοι, χωρίς ανταγωνισμό. And Zeus, I think for the second game in a row, kind of just by himself building the lead. Even though this time around he did get... Ο Πάρε δεν είναι σαν τον Νίκολεξ, δεν έχει εμπειρία. Ναι, αλλά είναι mechanically πολύ καλύτερος. Και καλός ή κακός, σε αυτό το roster, όταν παίζεις στο full high elo, αν δεν έχεις mechanics, θα φας τρελό gap. Γιατί ρε φίλε, εμπειρία θα σου το πω αλλιώς. Έχεις 3 leg παίκτες. Οκ, 3 leg παίκτες. Θα μπορεί να βρει την εμπειρία από κάπου. Αλλά χρειάζεσαι τα δάχτυλα για να εκτελέσεις τα πιο δύσκολα plays όπου θα χρειαστούν σε αυτό το επίπεδο. Γουλού, Ντόμι, Πάνι, Forgiven, Wild Panda. Θα μπορούσε να είναι αυτή η εθνική μας 6 χρόνια πριν.
ή παραπάνω. Αλλά θα μπορούσε, είναι ένα κομμάτι που θα μπορούσε να είναι εθνική μας. It's telling though that Humble Life really stepping up their game in this one because despite the Yorick and the Ziggs we're still seeing Αυτή είναι εθνική συνταξιούχων. means defeats as well. Αν παίζαμε Ελλάδα-Αμερική best of 5, η Αμερική δεν έχει καλή ομάδα. Ο Καναδάς έχει καλύτερη. Η Αμερική έχει ok bot lane, αλλά η υπόλοιπη ρόλη της δεν είναι τόσο δυνατή. Και jungle έχει και η jungle. Εδώ σου είπα esports μόνο Dota, ρε μια χαρά είμαστε και στο LoL. Παιδιά, θα ήταν content να φέρουμε τους 5 παππούδες με τους 5 καινούριους και να τους βάλουμε να παίξουν showmatch στο Gameathlon. Θα ήταν τρελό content αυτό. Θα ήταν πάρα πολύ content. Γιατί νομίζω όλη αυτή η πεντάδα το καπεί συσσαγωγικά. Εντάξει, ο Panzer δεν είναι καπεί προς Θεού. Αλλά θα μπορούσαν να παίζουν ακόμα. They do like that. They are out of the, I think, the legend teams, the most likely to just handshake. Okay, you want. Παιδιά, πολύ ωραίο game αυτό. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι πολύ ωραίο game. Βλέπετε τι έχει γίνει τόση ώρα. So if it's like a handshake, they're just like, well, I think that's fine. It's both that plus so much confidence in their ability to shot call late game. Yeah. And their team fights, right? So if you, even though when you look into these two compositions, I think that either has a. Θα βάλουμε τις πoses και τον Forgiven, είναι μέσα. Forgiven Wild Panda bot lane. Outside of the Ziggs, skill better to me because I think their 5v5 is a lot easier to play out. But Genji is more finesse than anyone else. I think that I know in the LCK when it comes to. Περιμένουμε να γίνει το ένα fight σε 10 λεπτά από τώρα για να πάρει μπρος το game. Μέχρι τότε εντάξει, έχουμε συζήτηση, κάτι γίνεται. Fight performances when we were looking towards coming up to MSI was just kind of unreal. Yeah. Again, as opposed to T1, whose philosophy is, I will outhand you, watch me. They just do that again and again. Yeah. T1, they're confident. Πες στην εθνική μας στο Dota πήρε 65k στα 5XD. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα με αυτά τα τουρνουά? Ότι έχουμε fight. Το πρόβλημα με αυτά τα τουρνουά είναι ότι 65k είναι το έπαθλο. Η ομάδα παίρνει κοντά στα 40 με φόρους και όλες αυτές τις ιστορίες. Λίγο χαζό. Αλλά πάμε δράκο, παιδιά. Κάτι πρέπει να γίνει εδώ. Οκ, ο Zeus είναι στο flank και ψάχνει για τον Chovy. Ο Chovy μπορεί να γκρουπάρει με το team όσο Canyon θα κλείσει τον δράκο για να πάρει τον πρώτο της η Genji. Το root είναι πάνω στον Zeka. Ο Zeka πετάει με το wall. Ο Zeus περιμένει πάνω από τον τοίχο, μπαίνει μέσα αρκάνει, είναι dead και μετά ο Zeus απλά πιάνει τον ruler και αποφασίζει να κάνει disengage. Η ομάδα του δεν μπορεί να κλείσει. Τους κρατάει ο Chovy με τις βόμβες και βλέπει το Zeka πάρα πολύ low, ο Delight κάτω από το μισό, αλλά ο Zeus καίει το flash του για να μην κάψει το game. Climbing up here, Valdez. Yeah. I'm starting to feel a little better about the odds of that game 3 as we take a look here. Pina gets taken very low, doesn't actually hit anyone with the ult, but is waiting, biding his time. And then Duro, man, watch this re-engage that comes. Ο Duracell εδώ καλά μπήκε, έπιασε κάτι, αλλά μετά έφαγε το wall και λιποθύμησε, πεθαίνει από τον Θεό. Οκ, ο Θεός τον σκότωσε για τιμωρία. And then Zeus gets the cancel, which, if he doesn't get that cancel, by the way, they just die. Oh my god, oh my god. The gun down experience, εσύ που πας? Έχεις πάρει, το καταλαβαίνω, αλλά πήγες λίγο πιο μπροστά, ήταν ρίσκι. Αν βάλουμε γουλού Wild Panda Pani Forgiven και τον Balladeer τον Domi, θα σκοτωθούμε σε 23 δευτερόλεπτα. Content
Ox isn't here to threaten me for saying these things. No, I mean, if you max your satchel, you're feeling good in the lane because it's very easy to hit poke and easy to get your comet off, but as long as you don't spam it later for aggression and for damage. Λοιπόν, 3-0 η Hanwha Life στο 25. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε τι γίνεται. Προβλέπω ότι το game θα εκραγεί σε λίγο, οπότε πάμε να κάνουμε lock-in στο παιχνίδι και συνεχίζουμε με την φοβερή συζήτηση που έχουμε σε λίγο. Συμφωνούμε? Ναι. Oh my god, το Pantheon είναι μακριά. Και ο Atakan πέφτει γρήγορα. Η Poppy θα χαμεριάσει μακριά τον Rakan. Ενώ ο Atakan πέφτει, δεν θα κλεφτεί. Και ο Zeus έρχεται με teleport, ενώ ο Kin έκανε recall. Ο Kin μπορούσε να πουσάρει bot για να πάρει το tower πολύ πιο νωρίς. Ενώ τώρα που πάει να πάρει το tower, δέχεται teleport στη μάπα. Εδώ η Hanwha Life με ένα ωραίο map play, όπου οι Genji συνήθως κάνουν cross. Οι Genji αποφασίζουν να σπλιτάρουν το map, να πάρουν κάτι άλλο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν πήραν κάτι άλλο, χάσαν τον Atakan και αν μιλήσουμε για τριαντάφυλλα, ο Jin έχει 8. Μαντέψτε πόσα έχουν οι Hanwha Life, chat. Όποιος το βρει, δώρο αυτό το USB stick που έχει μέσα ένα copy από τα Epstein files. Delight will be 2 levels up, which is kind of crazy, to be fair, as he obviously has just been stuck to Viper's side. 43, 44, 29 φαίνεται, by the way. And then obviously Chovy is Roa, so he's cheating. That's not fair. 32, 42, 36, 69. Nice. Κυρίες και κύριοι, θα τολμήσω να πω ότι ένας από εσάς ήτανε λάθος, όπως και όλοι οι υπόλοιποι. Δεν το βρήκε κανείς. Έχουν 23 τριαντάφυλλα. Το game από Gold, αν εξαιρέσουμε το lead που έχει ο Zeus, το χιλιάρι το μεγάλο, δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Πες έπεσα, δεν είπες τίποτα. I never get the opportunity to rage bait. Oh, this is great. Is this how he always feels? Yeah. Man. Πόμπα. That's why he does it. Yeah. W. Τι βλέπω. So now you can see the cooldown difference on the satchel much lower. Έχει 7,74 δεύτερα. If you do max Και σκοτώνει το tower στα 35%. Talked about tower destruction threshold. Tower destruction threshold. Tower destruction Is it a coincidence threshold. that Ox has never talked about that part of it? I don't know. That's 10%. Maybe he didn't know. No, he definitely did. Show it again. Look at how low that cooldown is. Παιδιά, ποιο είναι το 35% του 100? Still sitting at soul point. This time though they're slower to the play. We'll see if Peanut can up the numbers, find someone with his ultimate. Yeah, I mean Peanut's just here. They can't take too much poke. They have to beat him on to pull the trigger. Ο Poppy τσαρτζάρι. Αλλά κόβεται από το σατσέλι. Το damage είναι πολύ, αλλά το smite είναι καλό από τον Peanut, που τώρα καρφώνει τον αντίπαλό του στον τοίχο. Και ο Canyon πιάνεται. Ο Zeus μπαίνει μέσα, σκοτώνει και μετά ο Zek ακολουθεί. Μπορεί να πιάσει τον Chovy. 2 kills για τη Hanwha Life και μπορούν να πάρουν και ένα τρίτο με τις σφαίρες να κάνουν gun down το Duro. Triple kill για τον Viper. Και wait, αυτό είναι το ace για την different dimension. What? Πώς τους γκάπαραν έτσι? Παιδιά, τους πήρανε 5 kills και πέθανε μόνο Peanut. Μαζί με Soul Point και μπορούν να πάρουν 2 towers εδώ. Clean. Ωραία, το smite καλό. Πιάνεται ο Canyon και ο Duro δεν μπορεί να κάνει engage. Οπότε έχουμε Duro χωρίς ulti. Και μετά ο Zeus σκοτώνει έναν. Damage το δεύτερο, αλλά ο Zeka φέρνει τον τρίτο αγκαλίτσα. Δεν πήγανε Baron γιατί δεν είχαν smite, αλλά μπορούσαν ρε φίλε, είχαν damage. Κοίτα, πήρανε 2 towers, η διαφορά είναι 5.500 gold, οπότε μπορούν να το παίξουν slow. Αλλά όσο είναι ζωντανός ο Ziggs, είναι δύσκολο. Game
Game 3. Game 3. I'm a believer now. 6 out of 6. We do it again. Yeah. Because we know the Λοιπόν, chat, θα γίνω TikToker και θα βγαίνω στο δρόμο με ένα μικρόφωνο και θα ρωτάω τον κόσμο τέτοιες ερωτήσεις που έκανα πριν. Ποιο είναι το 35% του 100? That's impossible. We have QSS here for the Viper. Πότε έγινε ο πόλεμος του 1965? He's doing quite a lot. Ruler pretty fast himself, so he's gonna just walk that one off. We have Void Staff finish. Αυτά, εκεί είναι τα views, λεβέντες. Ποιος είναι ο καλύτερος mid laner στον κόσμο? But the game is come along. We're 30 minutes I in. think It's it's Το fine. 64, Like, παίρνω μπαν. as look at, there's just base MR at this point is actually going to be pretty Yeah. high as well. That's Τι some μέρα mercy πέφτει there. Μεγάλη Παρασκευή? It does, Είναι just κινητή feel η like εορτή, a είναι nice τρίκ fight, ερώτηση. but should be Death Cap 4th then, when he eventually does buy that. Meanwhile, gonna go in here on a ruler underneath the turret, doesn't care, not even able Oh to my get god. redemption. Oh my god. And now, Και απλά μπορεί να able φύγει. to peel very nicely against Η ομάδα της the Μαρίας είχε 3 παιδιά, την Τρίτη, την Τετάρτη. Seen that coming. Είναι τρίκα αυτό γιατί δεν ξέρω αν είναι Δευτέρα ή Πέμπτη. Looks like they are looking for the Baron. Νομίζω την Τρίτη, την Τετάρτη. So much damage has gone. Τη Δευτέρα. Still there. There were a lot of cooldowns used there by Humble Ice. And he... Oh my god, ο Viper μπήκε 2v1. Ο Viper απλά πήδηξε τον τοίχο και μαζί με τον τοίχο πήρε σβάρνα και τον αντίπαλό του. It's turning into quite the large stomp here in favor of Homalife Esports. Keen, yeah, maybe he can get this objective bounty, but no. Τη Μαρία, He's no coming in. fucking way. Man, it's a lot of damage though. Come on, Maiden. He's gonna get Μπράβο, Daisy. Nice. I was rooting for the Maiden, not Genji, to be very clear there. 11-1. So, almost certainly secure. Oi, oi, oi. Life as his Red Bull Burn power play that's going to lead perfectly into it as we take another look. Ο Zeus μόνος του, ρε, μόνος του. Catches him, free items. Δεν έχω φίλους, δεν έχω παρέα, δεν έχω τίποτα, απλά νταϊβάρω το tower. Γιατί μπορώ. Plus the W from Peanut. Εδώ Viper ωραίο move είναι η αλήθεια, βλέπετε, βγαίνει από τον τοίχο. Τρώει stun, cleanse, Preemptive flash from Zeka. μπορεί να πάρει το kill, δεν γυρνάει καν για να δει τον Τσόβι, σου λέει δεν αξίζει καν τα μάτια μου, μπορώ να πάρω κι άλλα kills. We're circling around him. Yep. And now the prophecy foretold this, Feldes. Πώς δέχονται όλες οι μπρίζες του κόσμου, I don't know μπριζόλες. what prophecy you're talking about, but it definitely foretold. Αχ, άλλη ερώτηση. Βιόρικ παίζεται στο low elo, ναι, απλά κάνει split push συνέχεια. I mean, I can't. Βάλε τη γυναίκα σου και κάντε split push μαζί. Guarantee that it works. Well, as long as it's not guaranteed. That's a nice satchel, though. They're going to catch Delight here in the front. He is Braum after all, though, and Keen is... Ναι, ο Γιόρικ δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ο Γιόρικ όταν μένει πίσω η ομάδα του και γκρουπάρει να κάνει fights, είναι πραγματικά ανήμπορος. Πού πάει? Κάνιον. Πάρα πολύ deep. Ακόμα και τον Peanut να πάρει, θα πέσει ο ίδιος μπερμέσα. Ο Delight μπορεί να σηκώσει τείχο, αλλά μετά ο Zeus πιέζει 3 άτομα και θα πάει πίσω στη βάση. Θα πάρει λίγο HP από τον Τζόβι και ο Τζόβι πρέπει να παίξει πιο αμυντικά. Παρ' όλα αυτά, με την έλλειψη του public execution, δεν μπορεί ο Zeus να πάει πολύ κοντά και να πάρει κάποιο kill. Πώς νιώθεις που έφεγε Stomp η ομάδα που έχει 26-1? Oh my god. Όμορφα ρε φίλε, γιατί θα δούμε Game 3. Πάμε λίγο. Good shit, good shit. That will be enough. Flash comes through, trying to punish Ruler even more as he stands on the damage. Says, here, take some DPM. 14-1 το σκορ, τουλάχιστον πήραν ένα kill. Οκ, τουλάχιστον. As Zeus' Ambassa shines, But just engage. Το γνωστό Άρη. Μίλη ο Ζέρι θα μπορούσε. just jump on top of them with Realm Orb. Αλλά έχεις επιλογές. Αν είσαι ο Ντούρο, μπορείς να ματσάρεις με μιλή, όπου δεν είναι τελείως εκτός της συζήτησης, το να πάρεις Λεώνα τώρα. Π.χ. η Λεώνα βλέποντας Κάσιο παίρνει value. Αλλά η Λεώνα βλέποντας Trundle χάνει value. Βέβαια η Κάσιο δεν μπορεί να παίξει καλά ένα versus ranged, οπότε το Caitlyn Karma μου αρέσει πάρα πολύ σαν επιλογή. Ακόμα και Caitlyn Μίλιο, δεν ξέρω, το Μίλιο κάτι μου κλικάρει εδώ. There was someone on Twitter I was reading earlier today that Μου κλικάρει κάτι τρελά. instead of Cassiopeia. Yeah, Vhagar, the Vhagar, C9 yeah. coach. Yeah, I've seen that. I mean, that. Imagine slamming that here, by the way. I mean, it goes so incredibly hard. Playing Xin-Zhao, Renekton, and Ryze into Anivia. Anivia. Θα πάει με το Λεώνα. Yeah. Think about Ω! that. Ooh, Blitzcrank. Oh, the Oh. Classic. I love that. Into Trundle,
Θα βγάλει το χέρι του Θεού σε Alistar Trundle. Όπα ρε! Περίμενε, οι Genji πάνε για κάτι ακραίο. Οι Genji πάνε για κάτι πολύ ακραίο εδώ πέρα, αν πάρουν Trundle Tristana. Ενώ είπαμε ότι το range τιμωρεί την Cassiopeia, πηγαίνουν για ένα πολύ πιο short range scope με την Tristana να βουτάει μέσα. Όχι, έχει range, αλλά θα βουτάει μέσα. Θα βουτάει πάνω σε Alistar, σε Cassio, σε Kai'Sa. Και το βλέπει αυτό ο Zeus, καταλαβαίνει ότι όντως οι άλλοι δεν έχουν range και παίρνει Gragas. Οπότε για φύγαμε no spoilers last game. Πάμε να βγάλουμε value, πάμε να κάνουμε hype. Βάλε να πάρουμε points, αλλά θα μάθουμε ποιος κερδίζει αν βάλει. Θα φάμε κακ. We'll finish next week with the end of round 5. We have play-ins and playoffs. We're doubling up on best of fives. It's all best of fives. It's gonna be so fun. It's like I can't wait. I want everyone to also. And we're gonna start. Βλέπετε τώρα και οι δύο περίμεναν στο Fog of War και πέρα λοκαρισμένοι. Αντάλλαξαν από ένα auto-attack, ένα spell. Πάμε λίγο. Θέλω να δω για άλλη μια φορά, ρε φίλε, αν η Cassio κερδίσει το lane. Okay, όποτε βλέπω αυτό το matchup πηγαίνει even. Αλλά η ρούλα με Tristana είναι επικίνδυνος. Το Tristana είναι καλό pick vs Kai'Sa. Oh my god. Oh my god. Λοκαρισμένο hook. Και γι' αυτό ο Ruler το πίκαρε, αλλά ξαναλέω, δεν νιώθω ότι η Tristana είναι το pick για το υπόλοιπο draft. Μ' αρέσει ο Ντούρο, μ' αρέσουν τα hooks του Ντούρο. Ναι, κάνεις ignite insta, μωρέ, γιατί αν πατήσει heal delight, γιατί συνήθως το support τι γίνεται, μόλις ignite το trade, πατάνε heal. Οπότε αυτός έκανε ignite instant και αν πατούσε ο delight heal, το heal κοβόταν, αλλά πάτησε barrier ο Viper. Επειδή είδαν το ignite, για να κάνουν heal, κάνουν barrier. And Vipers played it. I just, the spot into Rice and Jarenekton was not the best, but he's just like, no, I'm just really good at this. I'm just gonna play it. Fair enough. And if you're fast enough, Κωστά, κανόνισε. Ω, Πατσόβι! Εδώ ο Ντούρο έχει καλή γωνία για hook. Spoiler, Τσόβι δεν θα πάρει παγκόσμιο. Νομίζω ότι αυτό δεν είναι spoiler, αυτό είναι παραμύθι. Το άλλο με τους 3 λύκους το ξέρεις. Όχι. Είναι 3 γουρουνάκια. Κάνουν πάλι το ίδιο lane swap. Οι Hanwha Life κάνουν ακριβώς το ίδιο lane swap. Αφήνουν το support στο bot, το AD carry ρικολάρει, το AD carry κάνει swap, το AD carry μαζεύει το Cannon Wave, ακριβώς το timer που ξεστελειώνει το swap, και ο Alistar κάνει disconnected recall ώστε η Kai'Sa να βγει μπροστά στο XP. Λοιπόν, θέλω να το θυμάστε αυτό το swap, γιατί βλέπουμε να το κάνουν οι Hanwha Life. Είναι swap στο 3.30 όταν το top lane σου τρώει push. Ή ξέρεις, το top lane σου κανονίζει να φάει push. Πώς μας φαίνεται σαν ιδέα? Γιατί το μόνο που κάνεις εδώ είναι να βοηθάς το AD carry σου στο κακό matchup που παίζει με το να του δίνεις free CS. Αλλά δεν διευκολύνεις το top σου και δεν διευκολύνεις το support σου. Θα δοκιμάσω στο Emerald, δοκιμάστε το. Πείτε μου πώς πήγε. Εκεί βλέπετε εδώ, ο Ντούρο είναι σχεδόν ένα level μπροστά. Παίρνει 4 στο επόμενο CS. Αλλά στο solo queue αν πας στον laner σου και του πεις αδερφέ μου τα minions δικά μου. Ωραίος, εδώ ο Ruler πρέπει να σπεϊσάρει. Ο Τσόβι προκάρει phase rush, δεν υπάρχει kill pressure πάνω του. Αλλά είναι low. Είναι αρκετά low. Το trade το οποίο έπαιξε μάλλον δεν πήγε και πάρα πολύ καλά και χωρίς phase rush πρέπει να προσέχει.
Γιατί χωρίς phase rush το Trundle Pillar είναι fully effective. Casio enjoyers over here, although I'm not sure how you feel nowadays, Chronicler, as we have seen a little bit of success. I think it's fine. It doesn't really blow me away. But the alternative would be Victor, which I think in this draft is just way worse. Nivea? Well, yeah, but that's not happening. You know, Keenan's not a mid laner. That's true. Not yet. Maybe next year. Αν η Τριστάρα πάρει ένα kill, Be the most shocking thing. ήδη οι Genji έχουν το win condition τους μπροστά τους. Έτοιμο. The last one was Dove. Was he the last one? Who else? Ever? Οκ, εδώ η Kai'Sa θέλει να περάσει το passive της, αλλά δεν θα μπορέσει. Ο Ruler μπορεί να κάνει jump μακριά, αλλά δεν κερδίζει το trade. Εδώ ο Ruler θέλει ένα ακόμα auto για τη βόμβα. I feel like some bot laners probably would have swapped. We had vital support for a little bit. Yeah. It counts. Sure, but it wasn't in the LCK. Oh my god. That was close, actually. Oh my god. You tell that Viper Σε λίγο ο Alistar παίρνει 6. knew that one was on the way. Και όταν ο Ali πάρει 6, το kill pressure πέφτει πάρα πολύ. And the early game. Λοιπόν, εδώ η Ρούλα παίρνει 5, στα CS είναι ok, ο Viper δεν υποφέρει πια. Yeah, if it was a Ενώ στο botlane ο Gragas έκανε survive το δύσκολο part του matchup. Casio has been fine. Casio does. Τώρα έχει cooldown, botas έχει tier, οπότε μπορεί να σπαμάρει λίγο always παραπάνω. mean that you need to be a little mindful about how you go about your Ένα fights. ακόμα υπέροχο game με πάρα πολλά kills στις οθόνες σας. Much less oppressive. Chat, ποιος ζήτησε να δει kills? Once you're in, you're in. You can't really get away from her. Once you're actually stuck in Το 2v2 στο bot δεν το κερδίζει Hanwha Live γιατί δεν έχει τρόπο να μπει μέσα πριν πάρει level 6 ο Alistar. Μετά το level 6 εντάξει το κερδίζει. Αλλά Kai'Sa Alistar, αν ο Alistar εδώ κάνει combo και μπει ευθεία δεν παίζει με aftershock, κινδυνεύει απλά να φάει full all-in από την Tristana με έναν knock-up από τον Duro και θα πεθάνει. Η Kai'Sa δεν μπορεί να πλησιάσει. Και αν η Kai'Sa κάνει ένα οποιοδήποτε overextend θα φάει dash, jump από την Tristana. Αλλά μετά το 6, επειδή ο Alistar μπορεί να ταγκάρει, μπορεί να κάνει πιο εύκολα combos και αν γίνει commit από τους Genji, ανοίγει ulti και το φαϊτάρει. Πάντως, εγώ θα το πω, ok. Λέμε ότι η Casio κάνει counter το Rise. Τέτοια ο Rise είναι 10 CS μπροστά. Ok, πώς ακριβώς ο Rise είναι 10 CS μπροστά? The pillar is the bottle. Yeah, the pillar. We gotta look at the pillar. That's not. So that is okay. Wait, no, it was right there. No. Τι είδους counterpick ήταν αυτό? Don't worry. We're gonna figure it out. They're getting the angle. We're getting the answers. Oh, nice trade. It's a trophy for sure. Is this how investigative journalists feel? How, you know, getting closer to the answer? I'm joking about that. We're not even doing the investigating. We're just yapping. Yeah, you know what? Ο Tristana έχει 6 και BF. Ω, εδώ πέρα φαίνεται ρίσκι. Ο Delight έχει 5. Ενώ ο Duros έχει Exhaust Ignite και level 6 patch Exhaust. Και μετά ο Delight πάει για το flash, αλλά ο Duro ήταν πανέτοιμος. Ω, flash hook! Τι έγινε? Wait, το χοντρός έμεινε στον τοίχο! Αλλά πάλι πέθανε. Περίμενε, πώς σκόπηκε? Φας! Έφαγε knock-up από το Xin Zhao. Ο μόνος τρόπος να κοπεί το hook με αυτά που βλέπω είναι να φάει knock-up από το Xin Zhao. Ενώ τον τραβάει. Το Stunner Renekton δεν το κόβει. Το hook, δεν υπάρχει λόγος να το κόψει. Α, τον ρουτάρε ο Τσόβι. Αλλά ούτε το root θα έπρεπε να το κόβει. Γιατί ρεαλιστικά το root σταματάει τον αντίπαλο να κουνηθεί ο ίδιος. Αλλά από ό,τι φαίνεται το root κόβει οποιοδήποτε movement εκείνη τη στιγμή του champion. Αλλά τον σκότωσαν, αυτό έχει σημασία. Και στο τέλος παίζει να φταίει ο τείχος, να ξέρετε. Μπορεί να φταίει και ο τείχος, ότι ήταν πολύ μεγάλος. Γιατί αν σκεφτείτε το πώς έγινε το hook, ο Gragas δεν είχε που να κάνει spawn, γιατί ο Duro είχε πάρει αγκαλιά τον τοίχο. Οπότε ο Gragas που θα έβγαινε? Πόμπα. Who cares, παίζει να ανέβει.
Θα βάλω τα δυνατά μου. Alrighty. It's Delight really trying to look for Little tempo heal. that auto, as Peanut knew that Chose was on the other end of the map, so he has a little bit of room for a play there. Οπότε η Geng είναι μπροστά με ένα kill. Δεν έχει πάρει κανένα credit ο Ruler, ούτε καν assist. CS, by the way. Άρα το kill είναι πάνω στο Renekton που θέλει το κιλάκι για να βγει μπροστά. Ο Chovy από μόνος του είναι πολύ μπροστά στα μάτσα που θα έπρεπε να χάνει. Ενώ στον bot ο Viper το έχει γυρίσει, έχει καταφέρει να είναι και αυτό σε ένα wave μπροστά. Όπου είναι πολύ σημαντικό για την Geisa να κλείσει τα item της, να μπορέσει να πάρει τα evolutions, γιατί μόλις πάρει τα evolutions έχει fighting chance. Bottle him! Ah, he does not bottle. Bottle him. Is that okay? I mean, that's what he does. Summons the giant He bottle and does, he yeah, traps that's you. true. Συν Zhao επισκέπτης. Πραγματικά επισκέπτης. Σας το χούνε όλα τα spells. Εδώ αν ο Canyon πετύχαινε το W και ο Chovy πετύχαινε τα 2 Qs, ο Zeka ήταν 20% HP τώρα. It's very clear that Chovy knows how Και to δεν play μπορούσε this να μείνει στο matchup. lane. Zeka's trying to hit poisons and he's just not. He hit that one right as a Του πετάει το ε για να του κάνει damage με το Scorch. The pressure over the course of the game, right? And I think you Yeah. are still speaking true. Πω έτσι pressure ο Chovy παίζει με τα βήματα. Πω ο Chovy έχει παίξει versus Casio φαίνεται. Ότι ο Chovy έχει παίξει versus Casio και φαίνεται. Especially on Rise. Ο βηματισμός του είναι τέλειος και το πώς πρεσάρει το matchup είναι απίστευτο. Procs it pretty easily. He's so fast as well. I think Rise to me is the most like Cooker κάνει refresh, πρέπει να είναι από σένα το πρόβλημα. like he is sprinting out of there. He does look like Ω, μπορεί να φάει flash ο Zeka. He does. and he is. But it just the visuals of it, you know. Πρέπει να κάνει respect γιατί εδώ μπορεί να πεθάνει. All again. Emote. Good stuff, Peanut. And this game is interesting in that I actually think that a large Ωραία, ο part of the Renekton drop πήγε of Genji Stridebreaker, skills ο well, Gragas but I πηγαίνει με think το their cooldown core build που περιμέναμε. Οκ, εδώ skills θες ο Gragas really να έχει don't maximum stay at. cooldown ώστε να Just σπαμάρει the συνέχεια nature of it, ε. it's a Γιατί αν έχει συνέχεια ε, ο αντίπαλος δεν μπορεί να τρεϊντάρει εναντίον του και ταυτόχρονα είναι counter σε Xin Zhao και Tristana. Ξαναλέω, το frontline της Hanwha Life μπορεί να κάνει τη διαφορά. Απλά αρχίζει και μεγαλώνει η διαφορά στο gold. Και αυτό σίγουρα αγχώνει τους Hanwha Life, όπου όπως είπαμε οι Genji αν βγούνε μπροστά με αυτό το comp, θα πιέσει απίστευτα. Moose, δυστυχώς η επόμενη μέρα είναι πολύ κρύα, δεν έχει καλά games. Wait, he's diving too. Wait, what the fuck? Πήγαν Πήγαν να κάνουν dive τον Kin και ο Kin απλά έφυγε με teleport. Just play safe. Και ο Zeus εδώ λέει καληνύχτα. He didn't play safe. Cannon. Λοιπόν, τι μπορούσε να κάνει εδώ ο Zeus, chat, πείτε μου. Με το χέρι στην καρδιά. Όχι, αυτό το play ήταν perfect. Γιατί καταλαβαίνεις ότι και οι αντίπαλοι παίζουν topside. Ότι έχουν στείλει 3 άτομα με Trundle για να σε κάνουν dive ενώ έχουν Alistar. Οπότε το μόνο που έχουν να κάνουν είναι combo Alistar σε ulti Trundle και σε dead. Κάνεις teleport, πηγαίνεις bot, diveάρεις τον αντίπαλό σου, δεν χάνεις το top lane και ταυτόχρονα μπορείς να πάρεις και extra gold κάτω. Αυτό είναι πολύ θετικό για τον King. Duro, χέρι του Θεού, oh my god. Αυτό ήταν cheat. Αυτό ήταν ψεύτικο hook. Τον έπιασε μέσα από το minion σε max range. Ναι, ο Duro με Blitz θα τολμήσω να πω ότι είναι ο καλύτερος Blitz που έχουμε δει στο LCK. Οκ. Ναι, στο Rakan, στο Poppy, στο Bard υπάρχει carry ρε φίλε που πάντα είναι επικίνδυνος. Αλλά Blitz, η πίεση που βγάζει είναι τεράστια. Είναι το clutch pick του. Πού σε τάσω. Καλησπέρα. Η διαφορά 3 χιλιάρικα. Οι Genji παίζουν το πιο τακτικό του. Να βλέπετε κάποιος είχε παραπονεθεί. Ρε μπρο, μέχρι το 20 οι Genji έχουν 2 kills. Έχουν 3 kills τώρα και είναι σχεδόν 3 χιλιάρικα μπροστά. Είναι ο τρόπος που πιέζουν με αυτά τα kills. Αλλά η Hanwha Life ακόμα δεν έχει μπει την τελευταία της κουβέντα. Το πιστεύω ότι έχουν ακόμα πράγματα να κάνουν. Έχουν ακόμα ένα fight μέσα τους. Το πρώτο game ήταν ok, το δεύτερο game ήταν stomp, η Hanwha Life το πέθανε. I feel like Duro and Canyon both had the most trouble, right? In game 2. In game 2. Yeah. So it's kind of hard. Alright, let's take a look at this. Σε του game. Του CES game. Flash.
Not even a chuckle as he hits the max range hook. Ο Ντούρο γίνεται ένα με τους Genji. Δεν χαίρεται καν πια όταν πετυχαίνει κάτι. Ο μόνος άνθρωπος που έκανε τόσες τρολιές στα games και χαιρότανε full και έκανε ό,τι να είναι ήταν ο Λεχέντς. Ο Λεχέντς ήταν 5.000 gold μπροστά και άρχισε να τρολάρει και να κάνει TikTok plays και ήταν ο πιο χαρούμενος. Καλό damage, αλλά ήθελε 1,8, μπαίνει μέσα όμως ο King και μπορεί να κάνει το one shot. Ο Viper είχε flash και killer instinct, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει react. Και ο King τον καθαρίζει με το damage το οποίο έφερε ο Ruler, αλλά έκλεισε ο κροκόδιλος. Και τώρα η Ρούλα που σάρει στο mid, ο Zeus είναι εκεί για να κάνει cover. Μπορεί να κάνει cover, αλλά βλέπουμε ότι θα πέσει το tower eventually. Makes me wonder if we're actually gonna. I feel like Tristana is one of those picks that's always on the edge of the meta, and then we, you know, she's really popular. She gets nerfed repeatedly. You don't see her, and then. Δεν έχει βγει πολύ μπροστά ο Ruler, αλλά έχει το build που σκυλάρει, έχει το καλύτερο duo combo. Εδώ λες Ρούλα, γιατί όταν τον καστάρουν οι Βρετανοί casters, το Ruler είναι Ruler. Και ακούγεται σαν να λένε Ρούλα. Οπότε τον λέω Ρούλα. And then Viper just gets whacked by Keen. Yep. Just whacked by the W. Goes down. Gets caught off guard there and. Και νομίζω πιο ωραίο ρε φίλε, του πάει παραπάνω. Όπως και τον Viper είναι Viper. Το Viper εντάξει δεν σημαίνει κάτι. Έχουμε κανέναν άλλον που είναι έτσι. And there's literally not a better team in the LCK when it comes to get lead, win game. Καλά, εδώ η Τριστάνα θέλει να γιαμπάρει, δεν καταλαβαίνετε. Θέλει να μπει μέσα στον αντίπαλο flash, αλλά κάνει το knock-up. Γι' αυτό το knock-up πρέπει να είναι αρκετό για να πάρουν το kill. Γιατί εδώ αν φλάσαρε, θα φλάσαρε στο range του Τσόβι. Το βασικό για να φύγει το knock-up εδώ ήταν ότι αν κάνει knock-up, ο Τσόβι προλαβαίνει να έρθει και να μπει στο range της Κάσιο. Αν δεν έκανε knock-up η Κάσιο μπορούσε να φλασάρει και να φύγει από το range του Τσόβι. Και ο Τσόβι θα πρέπει να φλασάρει και αυτός, μήπως σκοτώσει. Αλλά το tower έπεσε. Πού το πάει? Πάει στο mid. Λοιπόν, chat, ένα αν το πετύχει, δύο αν τρακάρει. Oh my god. Τελείωσε. Δεν τράκαρε, αλλά τελείωσε. Οκ, πήγαινε να το πετύχει. Το είδατε. Ο Zeus σετάρει το play. Παίρνουν πάνω στον Duro που δεν έχει flash, το φέρνουν πίσω, κάνει hook, πετυχαίνει Peanut. Ορμάνε μέσα για να παίξουν fight, αλλά τανκάρουν για πάρα πολλή ώρα αυτοί που είναι στο front. Η ultimate του Peanut βοηθάει. Ο Zeka μπαίνει πάρα πολύ μπροστά με τον Κάνιο να προσπαθεί να κάνει knock-up, αλλά πάλι το kiting είναι καλό από ό,τι κάνουμε alive, όπου μπορεί να χάσουν το Zeus. Και χάνοντας το Zeus μπορεί να χάσουν το fight, μπαίνει μέσα πάλι ο Canyon, φλασάρει μακριά από τον Viper, που πολύ απειλητικός και στακαρισμένος έβαζε τον damage και τον φόβο. Ο Peanut πεθαίνει. Oh my god, το τρολάρουνε. 3v5 fight και μετά πάλι κερδίζουν τον μέσα. Ο Ruler κάνει flash ult και μετά σκοτώνει, το πιάνει πάνω στον Viper. Περίμενε, ο Ruler είναι λοκαρισμένος όσο δεν πάει. Είδατε τι έκανε? Έβαλε τη βόμβα και τον πέταξε πάνω στον Viper. Clean. Clean play. Είναι δυνατός. Και όλα ξεκινάνε εδώ, γιατί στο fight ο Zeka δεν είχε ulti. Η ulti του Zeka βγήκε αφού πέθανε. Λοιπόν, ο Zeus το ξεκινάει καλά, γιατί παίρνει τον Blast Cone, μπαίνουν πάνω στον Duro, κάνουν one shot τον Duro και ο Duro μπορεί να κάνει μόνο ένα hook. Μετά στο Λάρον όσο μπορούν, αλλά ο Delight είναι πολύ tanky και ο Peanut με το ultimate είναι επίσης πολύ tanky και δεν πέφτει. Και ο King είναι squishy. Μπαίνει μέσα ο Viper, καθαρίζει το kill και το fight γίνεται 3v5. Με τον Zeus να μπαίνει, να πεθαίνει και μετά να μένουν όλοι low και να θέλουν re-engage. Εδώ νομίζω πως ο Peanut τρολάρει λίγο, Ναι, μπαίνει πολύ κοντά για να κάνει ένα Q, πεθαίνει. Το ίδιο και ο Delight και εδώ ο Ruler. Βόμβα flash ulti. Clean και θα πάρει το flash του Viper.
Roots Cassio, kills Trundle. Is it a Chovy angle? Oof. On the POM? Oof. Maybe not. Remember... Like, the thing is... Είναι ρε φίλε, αυτό εδώ ήταν πολύ ωραίο play και από τις δύο ομάδες. Οι Hanwha Life παίζοντας με full gold disadvantage βρίσκουν ένα insane fight, αλλά οι Genji βρίσκουν το 3v5 μετά, επειδή τα carries τους είναι ζωντανά. Chovy's doing a lot of work at the very least. I can't do it after the Ziggs incident, and I know that was... But what about after the Pantheon and after the Rakan, who did nothing in game 2 as well? You know? He was playing into Poppy. Oh? Yeah, well. Ο Canyon μπορεί να κάνει το ulti. Θα δούμε 50-50, αλλά έχει πεθάνει ήδη ο Gragas. Δεν έχουν ποιος να τανκάρει. Και το smite πηγαίνει στο Xin Zhao. GG, ο Ruler εδώ παίρνει τα resets. Δεν σταματάει με τίποτα. Υπάρχει wardάκι, ευτυχώς ο Trundle είναι γρήγορος. Και δεν θα πέσει, αλλά το smite ήταν καλό και μετά το fight ακόμα καλύτερο. Ουφ. Ναι, αυτό το game είναι το anti-stomp. Οι Genji, η μόνη ομάδα που παίζουν derbies είναι η T1. Με τους άλλους, ή στον πάρουν ή τρώνε stomp, με τη T1 έχουμε derbies. Because he played well on the Yorick. Did he? I mean, again, like... I think he kind of got gapped in both games, no? I think Zeus... Canyon, πώς πήρες το smite, ρε φίλε? Πώς κάνει 50-50 smite χωρίς execute damage? Θα μου πεις και ο Trundle δεν είχε execute. Chovy delivery. 1000 gold ήταν αυτά. Thank you, Chovy. That was a sign. We're gonna... Τώρα ο Viper είναι μπροστά στο gold. Just a little bit. I don't know. It's a hard one. It's difficult. It's a hard one. I'm hoping for a split vote. I think Chovy will get it, but I feel like... Λοιπόν, εσείς που έχετε δει όλη τη σειρά, ποιος είναι ο player of the series? Well, you know I'm going Duro. I think I know, I want to have the discussion. Ποιον θα ψηφίσετε για παίκτη της σειράς? Chovy just kind of hanging out. He got in a turret, right? Bit over Faker. but not going to be the end of the world. Όχι. Kill will Είναι happen. Chovy, Ruler, Duro. Okay, big Duracell moment. Ο Peanut έκοψε το ίδιο το hook που έφαγε ο αυτός. Wait, αυτό ήταν πανέμορφο. Αλλά ο Canyon το καετάρει καλά. Το focus είναι πάνω στον Ali. Η Tristana κόβεται. Wait, δεν έχουμε πια stomp. Έχουμε game. Wait, έχουμε game. Όλες πήραν και άλλα gold. One kill on Chovy. I don't think it matters that much. But Ο Peanut έκοψε το hook που έφαγε ο ίδιος με το pillar. Θα πάρουν άλλα 2 kills. Καθαρίζουν σαν downs. Η Kai'Sa είναι 2.000 μπροστά. Κάτσε. Πώς είναι 2.000 μπροστά, φίλε, με τα χιλιάρια? Έχει 3 items. Ο Chovy μπαίνει μέσα, στέλνει και τον Duro. Ο Duro το είδε, φίλε. Ο Duro έχει τη γωνία. Παίζουν ακόμα fight. Ο Chovy έχει ζώνιας. Μπαίνει μέσα ο King, καθαρίζει τον Viper που την έχει αγοράσει. Δεν μπορεί να κάνει κάτι. Oh my god, και το fight είναι over. Εκεί που λες ότι γυρνάει. Ο Viper εδώ είχε Phantom Dancer και BF στη βάση. Και ήταν πολύ καλό ότι εδώ ο Zeus μπαίνει μέσα ulti, combo. Και λες, wait, το Viper μπορεί να κάνει carry. Αλλά εδώ, το hook ήταν insane. Το hook πέτυχε το ένα άτομο που έπρεπε. Oh shit. Ωραία, δίνουμε στον Duro Player of the Series. Okay, Duro Player of the Series. There are legitimately must-ban champions of all 5 players, and it just makes it so hard to do anything. Like, we're watching... Tristana 3 items, ακόμα η Tristana είναι πίσω. Το οποίο είναι ειρωνικό. Κι άλλο hook, αλλά εδώ δεν υπάρχει damage. Oh wait, delivery. Ο King το παράκανε. Ναι, μπήκε πάνω στο subjugate και μπόρεσε να δώσει πολύ HP πάνω στον Trundle. Αλλά χάλασε το flash.
Και ο κύριε Φέντε έτσι είναι 3.000 μπροστά. Είναι ο ευεργέτης των Zenji με τα gold που έχει. Ο flank. Deep web flank, δεν έχει flash τώρα έξω, αλλά έχει dominus. Θα το πάνε 50-50, τι κάνουνε? Πήρανε μέσα. Κάνουν το play, το smite. Το πήρε ο Trundle, αλλά το fight από ό,τι φαίνεται πάει στη Genji. Νομίζω ότι ο Τσόβι πήρε τον Baron. Αλλά όχι. Φέρνει το squad, είναι Baron, αλλά χάσανε 3 kills. Δεν ξέρω πώς θα τους βοηθάει αυτό. Θα πω την αλήθεια, δεν είμαι σίγουρος. To capstone this game. It looked very cool. That it did. Yeah. Can they clear the wave is really the only Bonk. question. They're not gonna miss on the hook. Δεν χρειαζόταν καν το hook. Ναι, τουλάχιστον πήραν τον Baron, αλλά τώρα πάνε να παίξουν fight. Το Viper μπορεί να πάρει 2 kills, αλλά πάλι πεθαίνει. Wait, το Viper παίζει το fight. Καλό το flash μέσα από τα σώματα, αλλά ο Canyon πάει για τον Nexus, θέλει να πάρει τα LP. Είναι πεινασμένος. Το θέλει πάρα πολύ, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί. Είναι 50 kill angle, μπορεί να πάρει quadra kill ο Viper. Βας. Quadra για τον Viper που έχει 9 στα 9 kills. Καλό, καλό, καλό. Οκ, χαϊπαριστώ το game. Παιδιά, ο Viper δεν είναι τυχαίο που είναι στα top edge στον κόσμο στον πιο ανταγωνιστικό ρόλο, αλλά είναι καταπληκτικός. Το θέμα είναι που είναι οι υπόλοιποι. Ο Zeus είναι 0-6. Ο Zeka είναι 0-5. Όλο το gold είναι πάνω σε έναν Viper. Δεν πρέπει να έχει κι άλλο item. Είναι full items. Εδώ ωραίο βαρέλι έτσι. Ο Canyon δεν μπορούσε να κάνει smite. Smite φλάσταρε στο pit, αλλά ο Baron είχε ήδη πέσει. Οπότε τουλάχιστον ο Zeus πρόσφερε αυτό το βαρέλι. Και το αστείο είναι ότι εδώ Viper πεθαίνει. Χάνει το GA. Ωραία ulti από τον Zeka, πιάνει stun στα 2 carries και μετά ο Viper εδώ flash μέσα από το Q, συνεχίζει να κυνηγάει, καταλαβαίνει ότι δεν σκοτώνει και φεύγει. Παιδιά, είδατε το ulti του Viper εδώ, το πώς κατάλαβε που έπρεπε να πάει. Ότι καταλαβαίνει ότι πρέπει να κάνει ulti πίσω. Oh my god, θα πάει Bloodthirster. Θέλει λίγο ακόμα και έχει βγάλει Bloodthirster. Είναι 4,5. Παιδιά, δείτε το gold. Top 3.000 πίσω. Jungle 1.500. Mid 4.500. Ο Vibe έβγαλε Infinity. Oh wait, έβγαλε Infinity. Έβγαλε το build που είχε πάει ο Diablo. Είναι 4.000 μπροστά, το κουβαλάει ναι ή όχι. Είναι Viper moment ναι ή όχι. Είμαστε ακόμα στο 29. Παίρνουν μέσα με το ulti, πάνε για τον Nexus. Πήγανε πάνω σε full μεγάλο knock-up. Ο Canyon και η ulti, ο Duro είναι low, ο King κυνηγέται, πρέπει να πάει στο tower. Το Redemption χιλάρι, το hook μπορεί να πάει στο Zonias του Zeus. Ο Τσόβι γελάει, λέει, μα λέγεται κάνουμε. Ρε είναι full items Viper. Ναι, ήταν τυχεροί ότι δεν χάσανε, φάγανε 5-man knock-up. Η διαφορά στο gold δεν είναι αρκετά μεγάλη για να καλύψει ότι ο Gragas είναι full πίσω, ok. Who cares? Η Τριστάνα μου είναι φτωχαδάκι. Ζητάει λεφτά στην πλατεία Ομόνιας.
feel like Rise Tristana will just eventually. 야 지금 와봐 지금 와봐. Chihuahua. Toby's the one who calls this. 뭐야 못하네. Δεν πήγε καν. Γι' αυτό γελούσε, δεν το είδα. Τους έστειλε. They could have actually lost the... That was naughty. If they Τους lost the game, έστειλε όλους that στην would have been- κουλάκ. that would have been- Και αυτός δεν πήγε. Completely lols. No. That would have been peak Rise group Πάμε να χάσουμε. Because it's Rise. because it's Rise. And it's There you go. really- Oh my Και god. εκεί που λέει ο Rise, ρε μαλάκες, γιατί τρολάρετε. And yeah, Δεν it το does feel like πιστεύω. Gen Z are kind of scrambling a little bit. We've gone into the silly universe. Η though. φάτσα του όταν This is κατάλαβε weird. ότι δεν πήγε ήταν Win. απίστευτο. Ω, But no, No. we're getting silly. Viper's full build. Zeka's approaching his death gap. Genji is just kind of meandering. Εάν γυρίσει αυτό Shows up. θα But that is where I τρελαθώ. do think the Θα issue παλαβώσω. does arise, because there's 2 items. So does Peanut. So they're not really doing a lot. They also still have not left their base, really, so they don't have map control. Yeah. So my guess would be that Genji just gets Nash, starts slow pushing, Oof. and then Λοιπόν, το GA είναι up. because they do this very quickly. Δυστυχώς για τον Viper δεν έχουν upgrade στα items για να πάρει και τις μποτούλες. Get Kenyon Οκ, out λίγο παραπάνω gold για να το επενδύσει. Έχει το pot. Palooza. Ο Kin είναι πάνω σε ward. Γνωρίζουν ακριβώς που βρίσκεται ο κροκόδιλος. Keen is on a ward, and now he's Stun. just forced to kind of go forward. Wait. Έχασε πολύ By HP. the way, so like if he would have died, that would have actually been huge. Περίμενε, ο Kin τώρα δεν έχει ulti και δεν έχει And they don't have dominus. κόμπο. Τριστάνα. Φλασάρι. Φεύγουν μακριά, έχουν πιάσει τον Duro, μπορεί να φύγει, αλλά όχι, ο Viper σκοτώνει. Killed. Το Fighter 5v4. Ο Delight εδώ μαζί με το Zeus απλά το στέλνουν στο front για να πάρουν το kill με τον Joven. Κάνει κόμπο, περνάει άπειρο damage πάνω στον Viper που κάνει το flash. Ακόμα παίζει το fight. Η βόμβα σκοτώνει. Ναι, το GA είναι κάτω. Ο Canyon κυνηγάει για να πάρει το kill στον Zeus, αλλά το πιο σημαντικό είναι να πεθάνει ο Viper που δέχεται stun και μετά ο Chovy τον κάνει shutdown. Ορμάνε πάνω στον Zeka. Δεν υπάρχει το Petrifying Gaze που σημαίνει ότι κανένα stun δεν μπορεί να πετύχει πια. Και για άλλη μια φορά οι Gen Z μπορούν να πάρουν τα kills χωρίς καν να παίζουν 5v5. I saw an actual chuckle on Canyon's face. That's how you know that the game got silly. Τα cooldowns έγιναν. That said, again, Δεν υπήρχαν στη συνέχεια γιατί ναι, σκότωσε τον Duro, έριξες πάρα πολλά για τη ρούλα. have improved. Αλλά ο Chovy μαζί με τους υπόλοιπους καταφέραν να παίξουν πανέμορφο fight, να σκοτώσουν τον Viper και στη συνέχεια να πάρουν και τους υπόλοιπους. Γιατί ο Viper μέχρι να βγει από το GA δεν μπορούσε να κάνει πολλά. Even POG, I'm not even joking. Like, who would you vote Τι for? γίνεται? Guys? There you go. Α, wait, βαρούσανε και δεν το βλέπαμε. Yeah, we had to respawn there, obviously. as, Spectator bug. Don't do that to your old teammate. As they Do it will. because he's your old teammate. Ήταν φανταστικό fight, θέλω να το ξαναδώ. Chovy feels like